Φύγαμε. Καλησπέρα. Καλημέρα. Καλό Είμαστε και πάλι εδώ. Είχαμε υποσχεθεί από την προηγούμενη εβδομάδα ότι ο άξονας στον οποίο θα κινηθούμε, οι άξονες μάλλον, θα είναι τα δύο ντέρμπι. Το ένα ντέρμπι, το κλασικό των αιώνιων. Ντέρμπι, ρε απατεώνα. Μπάσκετ League έχεις υποσχεθεί στο λαό. Θα μου πεις είναι Μπάσκετ League. Μπάσκετ League ήταν το. Εννοώ τις ομάδες, όχι τις αιωνίους. Τις υπόλοιπες. Δεν θυμάμαι, δεν τηρώ πάντα τις υποσχέσεις μου. Αλλά ήξερα. Να πούμε ότι είμαστε εδώ δεύτερη σερή εβδομάδα πρώτα απ' όλα, το οποίο πρέπει να μας βγάλει ο κόσμος στο καπέλο μόνο γι' αυτό. Ναι. Έτσι. Όχι, μπράβο μας. Και θα πω. Μπράβο στον εαυτό. Μπράβο στον εαυτό μας. Λοιπόν, τα δύο ντέρμπι είναι καταρχάς το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, το κλασικό ντέρμπι των αιωνίων, που έληξε με νικητή τον Παναθηναϊκό 85-80. Έχουμε πολλά πράγματα να πούμε για αυτό το παιχνίδι, αλλά θα το κρατήσουμε για φινάλε. Θα είναι το δεύτερο μέρος του podcast δηλαδή. Α, να σου πω. Μια και λες ντέρμπι. Έχουμε και το Best of the Rest της Basket League. Το Προμηθέας Περιστέρι. Ήταν και το Προμηθέας Περιστέρι. Γενικά η αγωνιστική αυτή είχε πολύ ωραία παιχνίδια γιατί ήταν και το ΑΕΚ Άρης. Μουρλαθήκαμε να πούμε στα παιχνίδια που πήγανε στον πόντο, στην παράταση και buzzer beater και δεν συμμαζεύεται. Μιλάμε για χαμό. Ναι. Και το ΑΕΚ Άρης, το οποίο ήταν φοβερό μάτς. Φοβερό μάτς. Μιας και το λέμε αυτό, θα σου κάνω κάποια στιγμή μέσα στο podcast μία πάσα για να συζητήσουμε Σκοράρω σίγουρα. αν βλέπουμε το καλύτερο πρωτάθλημα των τελευταίων ετών και γενικότερα αν το επίπεδο του ελληνικού μπάσκετ είναι ίσως στο καλύτερο επίπεδο που έχει βρεθεί την τελευταία δεκαετία, και το λέω και από άποψη παρουσίας ομάδων στην Ευρώπη. Γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια οι ελληνικές ομάδες, και βλέποντας την Ευρωλίγκα, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, που και οι δύο έχουν ρόλο πρωταγωνιστή, αλλά και στο BCL, ακόμα και το EuroCup ο Άρης, οι ομάδες δεν είναι σάκος του box, δεν είναι κομπάρσι. Όχι, περάσαν όλες στην επόμενη φάση. Ναι, πέρα από τον ΠΑΟΚ που. Τον πέρασε τον όμιλο. Ναι. Και τον πέρασε ως δεύτερος. Δεν είναι ότι τον πέρασε Ναι. στη ζούλα ως τρίτος με 2 νίκες και 4 ήττες, ας πούμε. Δηλαδή στον όμιλο ήταν καλός ο ΠΑΟΚ. Ήταν καλός ο ΠΑΟΚ, πράγματι. Άφησε από κάτω του τη Γαλατάσαράι που είναι ένα από τα φαβορί για ακόμα και την κατάκτηση του. Η Γαλατάσαράι είχε τουλάχιστον 4 παίχτες που παίζανε στην περσινή Ευρωλίγκα. Ναι, αυτό λέω. Έτσι. Δηλαδή ήταν μεγάλος ο άθλος. Όχι κάποιον που παίξε στην Ευρωλίγκα πριν από 8 χρόνια. Παίχτες που την προηγούμενη ακριβώς σεζόν ήταν στην Ευρωλίγκα. Με ρόλο όλες τις ομάδες τους. Ακριβώς. Και γενικότερα βλέπουμε ένα πολύ ανεβασμένο. Η πάσα δόθηκε τώρα, όχι, δεν την περιμένω παρακάτω. Ας το πάμε τώρα, μπορεί. Ναι, Δεν πειράζει. Αφού βγήκε έτσι, πάμε έτσι. Φτάσουμε τώρα, ναι. Βλέπουμε λοιπόν ένα πολύ ανεβασμένο επίπεδο στο ελληνικό πρωτάθλημα, και το βλέπεις από όλες τις ομάδες. Δηλαδή, βλέπεις Καρδίτσα Μαρούσι που είναι μάτς ο ένατος με τον δέκατο στην ουσία, και δεν είναι πονόματος. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο γίνεται ματσάρα. Βλέπεις παίχτες και στις δύο πλευρές που είναι παιχταράδες. Δηλαδή, βλέπεις τον Μπρίσκο και λες τι ωραίος παίχτης είναι αυτός. Βλέπεις τον Μακ της Καρδίτσας. Και Έλληνες βετεράνοι όπως ο Κάνκοβιτς και ο Γιαννόπουλος, οι οποίοι παίζουν πραγματικά καλά. Ναι. Βλέπεις το ΠΑΟΚ Λαύριο που πάει σε άλλο τέμπο βέβαια. Βλέπεις το ΠΑΟΚ Λαύριο και δεν θες να βλέπεις το ΠΑΟΚ Λαύριο, θα πω εγώ. Ναι, αλλά στο Έλα, τέλος. 54-54 κανονική διάρκεια, ρε παιδιά. Ρε παιδί μου, είδες μια ομάδα όμως σαν το Λαύριο, η οποία παλεύει για την παραμονή και είναι πρώτη-τελευταία, απέναντι στον Ευρωπαίο ΠΑΟΚ μέχρι την προηγούμενη εβδομάδα. ΠΑΟΚ λίγο ήθελες. Τον Ευρωπάοκ. Να κατεβάζει το παιχνίδι εκεί. Να του κάνει και το 2-0 στη σεζόν. Ναι. Τον είχε κερδίσει εντός έδρας. Βλέπεις το ΑΕΚ Άρης, που από εκεί που άλλα χρόνια ήταν το κλασικό 65-64 της Basket League, να πηγαίνει στο 91-93, αν δεν κάνω λάθος, τόσο δεν έληξε. Ναι. Και πετεράς. Με έναν Τολιόπουλο, γιατί είχε Έλληνα πρωταγωνιστή το μάτσο, τον Τολιόπουλο. Βασίλη, δηλαδή, δώστε μου μάτια να βλέπω το Βασίλη. Ναι. Καταπληκτικός. Φοβερός, πραγματικά. Προμηθέας Περιστέρι, ένα μάτσο το οποίο έχει αλλάξει. Τι να πω. Θα αλλάξει μορφή 4 φορές. Ναι. Ξεκινάει το Περιστέρι, λες θα το πάρει εύκολα, γιατί εκεί ήταν η εικόνα του παιχνιδιού μέχρι το ημίχρονο. Το Περιστέρι προηγούνταν με. Ήταν 36-48 στην τρίτη περίοδο στα μέσα. Και με διψήφια διαφορά, ενώ είχε πιο πολλά λάθη τον Προμηθέα. Ναι. Ξαφνικά βλέπεις μεγάλη ανατροπή του Προμηθέα, εκεί που λες ότι το momentum είναι Προμηθέας, θα το πάρει εύκολα ή δύσκολα. Το Περιστέρι το ξαναγυρνάει, τελικά πάει στην παράταση. Μεγάλος Κένι Williams. Πολύ καλός, ναι. Δηλαδή, ό,τι σουτάρα έβαλε ο Χέιλ, απάντησε ο Williams μέχρι να βγουν επιτέλους άμυνες, ας πούμε. Εν τω μεταξύ, μου αρέσουν πάρα πολύ τα παιχνίδια που μετατρέπονται σε brand affair δύο παιχτών. Μονομαχία προσωπική. Ναι, δηλαδή βλέπεις τον ένα να τα βάζει, σκυλιάζει ο άλλος.
Πόσο διαφορετικό στυλ αυτοί οι δύο. Ο ένας να βγαίνει από πίντον και να σηκώνεται. Ο άλλος προσωπική φάση πιο πολύ. Καθαρή προσωπική φάση να πούμε να κάνει τα τσαλίμια του κτλ. Αλλά αυτό είναι το πολύ ωραίο. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό παιχνίδι που νομίζω ότι είναι. Για Ευρωλίγκα μιλάω, γιατί στο NBA γίνεται κατά κόρον και ειδικά στην κανονική περίοδο. Ναι, εντάξει, γιατί κάθε ομάδα έχει το superstar της, ας πούμε. Ειδικά στην κανονική περίοδο του NBA, δηλαδή βλέπεις ας πούμε μία μονομαχία, σου λέω για παράδειγμα Ντόντσιτς με Μπούκερ, τυχαία τα ονόματα που πιάνω, που καλά, αυτοί οι δύο ειδικά. τα βάζει ο ένας και γουστάρει περισσότερο ο άλλος και λέει το βάλες εσύ, θα σου απαντήσω εγώ. Θυμάμαι ένα κλασικό παιχνίδι. Ήταν επί COVID το match, σεζόν 2021, Μακάμπι Παναθηναϊκός, που είναι το παιχνίδι Wilbekin εναντίον Νέντοβιτς, που έχει βάλει ο Wilbekin αυτό που 35 πόντους. Ναι, στο Τελαβίβ και κλεισμένο. 40. Ο Νέντοβιτς είχε βάλει 40. Τι βάζει εκείνο το μάτσο ο Νέντοβιτς, είναι όλα ξερά, ισομαρκαρισμένα. Δηλαδή, βλέπεις από τα 8 μέτρα ο Νέντοβιτς απαντάει ο Wilbekin. Δηλαδή μετά έλεγες ότι δεν είναι το μάτσο Μακάμπι Παναθηναϊκός, είναι Wilbekin με Νέντοβιτς το παιχνίδι. Ναι, όντως. Μπορεί και να μην το είχα δει το μάτς πλάκα-πλάκα. Πρέπει να το είχα δει κονσέρβα μετά. Σιγά μην τα άφηνα. Όπως και να έχει, ήταν το παιχνίδι ματσάρα, ναι. Εντυπωσιακό πράγματι. Λοιπόν, το δεύτερο παιχνίδι για το οποίο θα πούμε είναι το Προμηθέας ΑΕΚ και με αυτό θα ξεκινήσουμε. Και... το πιο πρόσφατο από όλα. Ναι, και επειδή έχει και πολλή κουβέντα, κυρίως πλέον για την ΑΕΚ, έτσι όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Το δεύτερο μέρος της κουβέντας θα αναλωθεί στην ΑΕΚ. Θα ξεκινήσω μιλώντας για το μάτς αυτό, να πω ότι κάποια ζώα δεν με πιστεύαν ότι ο Κόφι θα παίξει 5 στον Προμηθέα. Κατά συνθήκη. Σαν άλλος Βασίλης Λεβέντης. Εντάξει, μωρέ, σέντερ είναι το στυλάκι του. Περισσότερο, αλλά free center είναι. Απλά ο Προμηθέας έχει καλό spacing, γιατί πάντα είναι σε πεντάδες που είναι ο Κόφι στο 4 έχει 3 φωνιάδες. Το καλύπτει το γεγονός ότι ο Κόφι δεν σουτάρει. Ναι. Αλλά αν εμφανιζόταν λίγο νωρίτερα, στην εποχή που μεσουρανώσαν κάτι Χάιντς, κάτι Ντάνστον και κάτι τέτοιο και λοιποί στην Ευρωλίγκα, θα παίζει μόνο 5, εγώ πιστεύω. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Να έχει περάσει αυτή η μόδα που βλέπουμε τότε. Έχει περάσει γιατί οι παίχτες πρέπει να είναι πλέον τέτοιοι, πρέπει να είναι πιο skilled. Ο center σου πρέπει να βλέπει κάποιες πάσεις στο pick and roll, να έχει κάποια βασικά διαβάσματα παραπάνω, να μην σκοράρει μόνο με κάρφωμα. Τζο Σνίμπο, σε σένα απευθύνομαι. Και επίσης βλέπουμε πλέον ότι περισσότερο. Αντεπιτέθηκαν ετοινόσαυροι λίγο. Ναι, δηλαδή έχουμε Ταβάρες, έχουμε Φαλ, ναι. Έχουμε Μιλουτίνοφ, είναι διαφορετικός πλέον ο τρόπος. Παπαγιάννη. Ο μόνος αθλητικός center που πραγματικά. Συγγνώμη που το είπα το τελευταίο. Όχι, εντάξει, ο Παπαγιάννης παίζει σαν mobile ψηλός. Παίζει above the rim και σουτάρει. Δεν παίζει σαν 7 footer. Λοιπόν, πάμε λίγο στο παιχνίδι. Ξεκινάμε με το Προμηθέας ΑΕΚ. Που είναι ένα παιχνίδι το οποίο μας έχει δώσει πάρα πολλά πράγματα και αυτό για συζήτηση. Έχει γραφτεί και ένα άρθρο, έχω κάνει μια εκτενέστατη ανάλυση του τι έχει γίνει σε αυτό το match. Γιατί είναι ένα match που, όπως είπαμε νωρίτερα για το Προμηθέας Περιστέρι και το Προμηθέας ΑΕΚ, έχει αλλάξει πολλές μορφές. Και ξεκινάμε λίγο από το πρώτο ημίχρονο. Το οποίο έχει την ίδια μορφή, λίγο πολύ ολόκληρο είναι η αλήθεια. Με εξαίρεση το τελευταίο λεπτό, ίσως. Κοίτα, στο πρώτο δεκάλεπτο το μάτς είναι ισορροπημένο. Και είναι και μπροστά ο Προμηθέας. Στο πρώτο πεντάλεπτο θα έλεγα εγώ ότι ο Προμηθέας λειτουργεί κάπως επιθετικά, βγάζει ελεύθερα σουτ κτλ. Μπαίνει και καλά έτσι με την έδρα κλπ. Και μετά από ένα σημείο. Μετά η άμυνα του Τσάκη τον έχει πνίξει. Απλά βγάζει και αυτός άμυνες, οπότε την παλεύει και μένει κοντά. Αλλά ουσιαστικά. Εγώ εντυπωσιάστηκα από τον τρόπο με τον οποίο. Φοβερά προσιλωμένη η ΑΕΚ. Δεν νομίζω ότι έχει παίξει τόσο καλή άμυνα σε κανένα μάτσο τώρα. Για την ΑΕΚ το παιχνίδι αυτό ήταν λίγο τελικός. Κυρίως για λόγους γοήτρου και για λόγους ψυχολογίας. Ότι θα προσαρμοστούμε στο πλάνο του Προμηθέα και πάμε να πάρουμε το παιχνίδι. Το οποίο είναι μισή πρόκριση. Πρώτον. Και στον όμιλο με τη Μούρθια τον Προμηθέα θέλει να βάλει από κάτω. Ναι. Είναι λογικό. Και επειδή ο Προμηθέας της έχει πάρει και λίγο τον αέρα της ΑΕΚ γενικότερα. Υπάρχει ένα κλίμα μέσα στην ομάδα και φαίνεται αυτό και από το γεγονός ότι την αποστολή την έχει ακολουθήσει και ο πρόεδρος της ομάδας, ο Αγγελόπουλος. Ότι ρε παιδί μου, δεν γίνεται να πηγαίνουμε στην Πάτρα και να χάνουμε με κατεβασμένα χέρια κάθε φορά να χάνουμε από τα αποδυτήρια. Πάμε μια φορά να δείξουμε. Τι εστί ΑΕΚ. Έχει πάντα και πολύ κόσμο στο Τόφαλος. Δεν είναι ότι παίζει εκτός έδρας με όλη την έννοια της λέξης. Ναι. Λοιπόν. Και βλέπουμε μια ΑΕΚ πάρα πολύ προσιλωμένη. Βέβαια σε αυτό φοβερή άμυνα και έχει πάει κόντρα στο χαρακτήρα της ως ομάδα δύο φορές αυτό το μάτς. Πρώτα με την τρομερά πιεστική της άμυνα,
ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Και δεύτερον, με το γεγονός ότι υπάρχει στόχευση στο παιχνίδι. Δεν παίζει με το ένστικτο στην επίθεση. Ναι. Προσπαθεί να στοχεύσει κοντά στο καλάθι. Έχει βγάλει τον Καραγιαννίδη από το παιχνίδι με σωτικές διαδικασίες. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ναι. Ότι ο Καραγιαννίδης έπαιξε 5 λεπτά και έκανε 4 φάουλ. Τον Νίκολα Μελετίνο που μου θύμισε. Όχι, εντάξει. Ήξερα να σα πω κάτι. Είναι αναλέητο το σημάδι που έχει φάει και νομίζω έχει κάνει και ένα επιθετικό φάουλ κάποια στιγμή σε ένα screen. Που εντάξει, εκεί δείχνει ότι. Είχε βγει και πνευματικά εκτός παιχνιδιού. Δεν τον θέλει κιόλας, ρε παιδί μου, με τίποτα. Δηλαδή ξεκίνησε ο γκάρντ λίγο νωρίτερα την κίνησή του, γιατί ξέρεις, σε αυτά τα screen τις μισές φορές φταίει ο περιφερειακός, όχι ψηλός. Ο γκάρντ που ξεκινάει την κίνησή του πρώτου στηθεί. Ναι. Τον προδίδει και λίγο και ο Κάουαν που έχει αρχίσει να χάνει το μυαλό του και βιάζεται, ας πούμε, και νομίζω είναι σε φάση με τον Κάουαν. Τώρα μιλάω και μην πω και πατάτα, αλλά και ο Χέιλ με το πολλές φορές. Τέλος πάντων, ναι, δεν έχει. Και θέλω να πω, ρε παιδί μου, εκεί φαίνεται ότι δεν τον θέλει κιόλας το παιχνίδι, τον Καραγιαννίδη καθόλου. Να πούμε βέβαια ότι ο Προμηθέας, μην έχοντας τον Ετσενίκε, ουσιαστικά χάνει την κολόνα του μέσα στο καλάθι. Γιατί με τον Ετσενίκε μέσα στο καλάθι έχεις έναν δεύτερο πόλο στην επίθεση πέρα από τα guard. Πρώτα απ' όλα δεν έχεις τρίποντο χωρίς low post. Και ο Προμηθέας έχει πάρα πολύ καλό shooter. Οπότε η παρουσία του Ετσενίκε στο low post δημιουργεί πολλές ευκαιρίες για. Βοηθάει πάρα πολύ στο να υπάρχει το κατάλληλο spacing. Στο να πολλές φορές να παίρνει την μπάλα ο Ετσενίκε κοντά στο καλάθι, να σπέβδει double team και ο Ετσενίκε ξέρει να διαβάζει το παιχνίδι. Οπότε μετά στην περιφέρεια υπάρχουν ακροβολισμένοι Cowan, Hale, Reynolds ή Jones όταν είναι έξω Reynolds. Άσο τον Cowan για το start κυρίως από dribble, αλλά και πάλι τα screen του Ετσενίκε στο pick and roll με τον Cowan δίνουν πάρα πολύ χώρο στον. Να πούμε ότι ο Cowan σουτάρει μεν από τρίπλα, σωστά το λες, αλλά σε αυτό το παιχνίδι έχει βάλει 2 τρίποντα. 2 στατικά. Τα οποία είναι και τα δύο. Ακόμη αγώνια το καθένα. Ναι. Και είναι back to back φάση εκεί που μπαίνει στο παιχνίδι ο Προμηθέας. Εκεί που ανέβει πόντους που βάζει και γυρίζει το μάτς. Εκεί που γύρισε το μάτς είναι. Οπότε χάνοντας. Το δεύτερο τρίποντο που σουτάρει. Από την άλλη γωνία που γέρνει και λίγο το κορμί του, δεν ήσουν σε φάση. Όχι, ναι! Ας πούμε το κλασικό. Επειδή ο Κάουν είναι ένας παίκτης που άμα πάρει μπρος. Ναι, όντως, είναι ρυθμό. Ξέρεις ότι η επιλογή που θα πάρει είναι σωστή. Ήμουν ασίγουρος ότι θα μπει, να σου πω την αλήθεια. Okay. Πάμε λίγο σε αυτό το κομμάτι που σου λέω για τον Ετσενίκε. Γιατί θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό. Για μένα είναι διπλός και τριπλός άθλος για τον Προμηθέα να μπορέσει σε ένα μάτς που έχει στραβώσει τόσο πολύ να κερδίσει την ΑΕΚ. Και μάλιστα, ναι, πρώτον δεν έχει τον Ετσενίκε. Και δεύτερον, χάνει και τον τρίτο του σέντερ, τον Καραγιαννίδη, πάρα πολύ νωρίς. Ναι. Οπότε καλύτερα να βγάλει ένα παιχνίδι με τον Στίβενς, ο οποίος είναι άλλου τύπου παίχτης. Εντάξει, ο Στίβενς καλός πάντα. Βγάζει, πολύ καλός. Βγάζει ενέργεια. Δεν σου δείχνει ότι είναι για πάνω από 15 λεπτά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι γι' αυτό αποκτήθηκε. Γι' αυτό αποκτήθηκε. Για να παίζει 23 με 27 λεπτά ο Ετσενίκε και 15 λεπτά max ο Στίβενς, γιατί υπάρχει και ο Καραγιαννίδης ο οποίος έχει ρόλο στο rotation. Εκτός αυτού, ο Στίβενς δεν μπορεί να έχει και πολύ χρόνο συμμετοχής γιατί είναι βασικό κομμάτι η ενέργεια. Ναι. Δηλαδή, κουλό παράδειγμα τώρα, αλλά δείτε το Μακίσικ. Δεν μπορεί να παίξει 30 λεπτά ο Μακίσικ. Και δεν μπορεί να παίξει το ίδιο καλά 30 λεπτά. Ακριβώς γι' αυτό δεν μπορεί να παίξει 30 λεπτά, γιατί πρέπει όσο είναι μέσα να είναι στα κόκκινα. Τότε είναι που προσφέρει το μέλλον. Ναι. Μην πάτε μακριά. Ακριβώς αυτό συνέβαινε. Τώρα το παράδειγμα θα σας στείλει μερικούς. Με τον Τζινόμπιλι στους Spurs. Δεν ήταν 42 λεπτών παίχτης. Γιατί σαν κλάση 50 λεπτά, όχι 42, δεν το συζητάω. Αλλά έπρεπε να είναι στα κόκκινα όσο έπαιζε. Αυτό. Μαλάκα, μιλάμε για τον Stevens και μου το πας στον Ginobili στους Spurs, δηλαδή. Είναι ένα παράδειγμα αυτό, ρε παιδί μου. Ότι όταν μια ομάδα έχει αρκετό βάθος που ο Προμηθέας το έχει, τουλάχιστον στο χτίσιμό του, όχι με τις συγκυρίες που προέκυψαν μέσα στη σεζόν. Ναι. Από κάποιους παίκτες τους κρατάει με το σκεπτικό ότι όσο παίξουν πρέπει να είναι απόλυτα καλοί στο διάστημα αυτό και επιδραστικοί. Ο Κόφι αναγκάστηκε γι' αυτό να πάει στο 5 για πολλή ώρα. Πάρα πολλή ώρα. Και, δεν έβγαινε αλλιώς. Τον βόλεψε το γεγονός ότι η ΑΕΚ, τον Προμηθέα, ότι η ΑΕΚ δεν έχει πολύ μεγάλα κορμιά. Δηλαδή, ας πούμε, ο Τίλμαν πιο ελαφρύς είναι από τον Κόφι. Ναι. Σαν σωματοδομή. Δηλαδή, τώρα με τον Ολυμπιακό, ας πούμε, δεν γίνονται αυτά. Ακόμα και με τον Παναθηναϊκό. Γιατί... Και ο Μόργαν δεν είναι Καμπεγγέλη, γιατί με τον Καμπεγγέλη ίσως είχε θέμα. Θα είχε θέμα. Αν και ο Μόργαν κοντά στο καλάθι το χτύπησε πολύ τον Προμηθέα. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν καλός ο Μόργαν, στο δεύτερο δεν ήταν καλός. Αυτό έπαιξε λίγο. Πίστευα ότι θα έχει παίξει παραπάνω. Όταν έβλεπα τους χρόνους μετά το μάτς δηλαδή, πίστευα ότι ο Μόργαν θα έχει παίξει περισσότερο. Τελικά δεν έχει πιάσει ούτε τα 20 λεπτά νομίζω. Ναι.
Τέλος πάντων. Και στο δεύτερο ημίχρονο ήταν ο Σι παρόν. Δηλαδή όσο μπήκε, έκανε λάθη, είχε κακές επιλογές. Εγώ τον τράβηξε στον πάγκο, μάλλον αμέσως. Ναι. Αναγκάστηκε λοιπόν ο Προμηθέας να πάει πολύ με αυτό το small ball. Και Στο οποίο small ball τεσσάρια ήταν σχεδόν πάντα. ο Χρυσικόπουλος Ναι, ή ο Jones πρακτικά. Ο Reynolds θα μου πει. ουσιαστικά πήγαινε με δύο πλάγιους. με δύο τριάρια, ναι. Το Reynolds και το Jones. Τώρα ποιος είναι πιο πολύ τεσσάρι από αυτούς, κανένας θα πω εγώ. Αλλά Ανάλογα και τη φάση τώρα στο ανοιχτό γήπεδο, μαρκάρει όποιον βρει, α πούμε. ναι, ξέρεις, πολλές φορές παίζει με 2-3,5 που λέει ο λόγος, παιδί μου. Δεν υπάρχει. Ποιο από αυτού μπορεί να τα βγάλει πέρα με τον Κουζέλογλου, παιδί μου, οκ. Ναι. Ο Κοζέλογλου μετά μπορεί να το χάσει και μόνος του. Δηλαδή δεν Τι και εδώ, είναι ικανό να πάρει 15 επιθετικά rebound ο γίγαντας, να τα λέμε και αυτά. Στο επιθετικό rebound είναι μανούλα ο Κουζέλογλου πολλές φορές, αλλά εντάξει. Δεν είναι ρε παιδί μου ότι θα του εκθέσει αυτού στο πόστο, ω μάτς. Δεν υπήρχε Κουσμίνσκας για την ΑΕΚ. Ναι, Και αυτό είναι. τεράστια απουσία. Που και αυτό είναι μια πολύ σημαντική απουσία. Και δεν είναι τυχαίο που από τότε που έφυγε ο Κουσμίνσκας, η ΑΕΚ που έφυγε, που τραυματίστηκε ο Κουσμίνσκας, Για την εξίσου. η ΑΕΚ έχει πάρει Την κάτω βόλτα. Εντάξει, να είμαστε λίγο. ένα μάτς τα τελευταία 6, αν δεν κάνω λάθος, Ναι, με ήττες τώρα από τον Απόλλωνα Πάτρας. από τον Απόλλωνα, το Περιστέρι, τον Προμηθέα, τον Νεάρη. Εσύ είναι αυτό που έλεγε, ότι έχει τόσες ομάδες το πρωτάθλημα. Ότι είναι καλό το πρωτάθλημα. Δηλαδή, όποιο και να παίζει είναι ζόρι. Ναι. Μα η ΑΕΚ έχει χάσει από το Λαύριο. Ναι, Έχει κερδίσει το Μαρούσι με buzzer beater. ναι, μπράβο. Τι είχε κάνει ο Χίτς στο παιχνίδι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Μπαίνει λοιπόν η ΑΕΚ με σκοπό να τα δώσει όλα για να το πάρει το μάτς. Με ένα τακτικό πλάνο το οποίο φαίνεται ότι το δουλεύουν ίσως και πέρα από την εβδομάδα που πέρασε το μάτς για πολύ περισσότερο καιρό. Ότι δουλεύουν τι θα κάνουν πέραν στον Προμηθέα. ναι. Στην πρεμιέρα της φάσης των 16. Πώς λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα ότι με όποιον και να παίζει ο Ολυμπιακός ή ο Παναθηναϊκός υπάρχει και ένα διάστημα που μελετούν τον αιώνιο αντίπαλό τους γιατί ξέρουν ότι θα τον βρουν πολλές φορές. Και ντέρμπι τώρα και final eight αργότερα, που λογικά αυτοί οι δύο θα είναι στον τελικό. Καλά, μην παίρνεις κόρκο. Λογικά σου λέω. Ναι. Η ΑΕΚ και ο Προμηθέας έχουν πολλούς λόγους να μελετούν ο ένας τον άλλον, ακόμα και χωρίς να πέφτουν 3 μέρες από το μεταξύ τους παιχνίδι. Και πάντα Προμηθέας ΑΕΚ. Νομίζω Βρίσκουν έναν τρόπο να ορίζουν ο ένας τη σεζόν του άλλου. Νομίζω ότι μετά το Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, το Προμηθέας ΑΕΚ πλέον την τελευταία πενταετία είναι το ζευγάρι στο ελληνικό μπάσκετ που προσφέρει τις περισσότερες συγκινήσεις. Γιατί έχουν συναντηθεί το 19 σε ημιτελικό πρωταθλήματος. Με τον Προμηθέα να παίρνει την πρόκριση με break στην παράταση 3-2, 85-86. Τελικούς Προμηθέας. Στέρισε δηλαδή στην ΑΕΚ δυνατότητα να παίξει τελικούς πρωταθλήματος μετά από 16 χρόνια. Ωραία. Το 19-20 έχουν παίξει τελικό κυπέλου. Με νικήτρια την ΑΕΚ σε μάτς που κρίθηκε στο σουτ. Επίσης το 20 Με τελικό Super Cup. ημιτελικό Super Cup που μετά το πήρε ο Προμηθέας. 20-21 πάλι με τελικό Super Cup στην Πάτρα που μετά το πήρε ο Παναθηναϊκός σε τελικό Προμηθέας ΑΕΚ. Σε τελικό Προμηθέας Παναθηναϊκός. Ήταν ο ημιτελικός Προμηθέας ΑΕΚ. Τι ωραίο ήταν εκείνος ο Προμηθέας, ρε. Ναι. Τι ωραία ομάδα. Μέχρι τον Νοέμβριο κράτησε παιδιά. 21-22 προημιτελική πρωταθλήματος. ΑΕΚ Προμηθέας με μειονέκτημα έδρας ο Προμηθέας παίρνει την πρόκριση. Και γι' αυτό λέμε ότι της έχει πάρει τον αέρα. Ναι. Και τώρα συναντιόνται και στην Ευρώπη. στην Ευρώπη. Είναι ο δεύτερος ελληνικός εμφύλιος στην ιστορία του Basketball Champions League. Ο πρώτος ήταν τη σεζόν 18-19. ΑΕΚ ΠΑΟΚ στη φάση των 16. Τότε τα παιχνίδια ήταν νοκάουτ. Παπαθεοδόρου προπονητής του ΠΑΟΚ. Μπάνκι στην ΑΕΚ. Έχει κερδίσει ΑΕΚ 10 πόντους στην Πηλαία. Και ο ΠΑΟΚ πάει και κερδίζει στο ΑΕΚ, αλλά νομίζω με 3. Ναι. Και πέρασε η ΑΕΚ που μετά αποκλείστηκε από την Μπάμπερκ. Μακιάμος. Οπότε λοιπόν, κράτα το αυτό ότι το Προμηθέας ΑΕΚ πάντα μας γεμίζει, έχει τρομερό κοντράστη συναισθημάτων. Και έχει κάθε λόγο να το δεις. Θεωρείται πλέον από τα κλασικά derby, ρε παιδί μου. Με βάση τουλάχιστον την εικόνα που έχουν οι ομάδες. Και αρχίζουν, υπάρχει και μια ψηλοαντιπαλότητα, δηλαδή βλέπεις ότι
Θα κάνω μια ερώτηση. Μια λίγο εντρικαδόρικη ερώτηση. Έχει περισσότερο κόσμο για κάθε φορά στο Τόφαλος από ότι έχει τα λιώσια με τον Προμηθέα. Στο Τόφαλος. Κοίτα, το γήπεδο την Τρίτη είχε πολύ κόσμο. Είχε και εξίδες. Έχει, νομίζω μια κερκίδα τα γεμίζουν πάντα. Ναι, αλλά είχε και πολύ εκδηλωτικό κόσμο από Προμηθέας. Το οποίο ναι, είναι καλό και για την ομάδα. Αρχίζει σιγά σιγά και ο κόσμος. Και βλέπεις ότι ο κόσμος πάντα όταν παίζει με την ΑΕΚ υπάρχει μια παραπάνω πόρωση. Θέλουν πολύ να το κερδίσουν. Δηλαδή είναι σαν να είναι το δικό τους ντέρμπι, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, ας αφήσουμε λίγο τις αντιπαλότητες, τις κόντρες αυτές που είναι περισσότερο για τον κόσμο και πάμε λίγο και πάλι στο. Επηρεάζουν τις ομάδες και το κλίμα των. Ναι, σίγουρα. Θα σου πω ένα κλασικό σημείο του παιχνιδιού όμως, το οποίο είναι εκτός αγώνα, αλλά είναι μερικές φορές το πώς βάζεις τον κόσμο στο κλίμα. Έχουμε λίγο παρασκήνιο λοιπόν. Στο Τόφαλος γενικότερα η εικόνα του Προμηθέα στο πρώτο ημίχρονο έχει κρατήσει λίγο τον κόσμο του Προμηθέα. Είναι μαγκωμένος. Μαγκωμένο. Και βλέπεις μια original η οποία. Ειδικά για 15 λεπτά, συγγνώμη, είναι ξεκάθαρο ότι έχει το πάνω χέρι. Έτσι. Ναι. Και το ισορροπεί ο Προμηθέας λίγο στο τέλος και δίνει μια ελπίδα παραπάνω. Ναι. Και βλέπεις ότι ο κόσμος της ΑΕΚ έχει αρχίσει και πιστεύει. Στη μεγάλη νίκη που μπορεί να αλλάξει και την πορεία της σεζόν. Ναι. Τελικά το μάτι είναι άλλαξε με άλλο τρόπο. Ναι. Κάποια στιγμή λοιπόν είναι το μάτς στους 9 πόντους στην τρίτη περίοδο και ξεκινούν από την original ΑΕΚ, BIP, την Πάτρα. Πρόσεξε τώρα. Πατρινή δεν ήταν η μισή. Άσε τι ήταν η Ιόνις. Άσε τι ήταν. Βρίσκω μια αντίφαση. Δεν τους ενδιαφέρει εκείνη τη στιγμή. Ναι, αυτό το διαπίστωσα. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή λοιπόν αυτό. Ξέρεις γιατί δεν είχε την τζαρούχα το μάτς. Αλλιώς θα πηγαίνανε εκεί τα Ναι. Εκείνη τη στιγμή αυτό στο θυμοειδές των πατρινών φιλάθλων, που πολλοί εξ αυτών μπορεί να είναι και ουδέτεροι, μπορεί να είναι να μην τους νοιάζει τόσο πολύ, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Ναι, απλά πήγαν να δουν ένα πολύ καλό μάτι. Αρχίζουν σιγά σιγά και το παίρνουν προσωπικά λίγο. Το παίρνουν λίγο προσωπικά. Αρχίζει μια γιούχα προς την original, αρχίζει ο κόσμος λίγο μπαίνει στο τρυπάκι, γίνεται πιο εκδηλωτικός και βλέπεις ότι ο Προμηθέας εκεί που κάνει και το σερί, γιατί στο 42-51 γίνεται αυτό, το σκορ γίνεται 50-51 με τον Γκάουαν, αρχίζει ο κόσμος μπαίνει πάρα πολύ στο παιχνίδι και βλέπεις μετά ένα γήπεδο το οποίο έχει αλλάξει τελείως μορφή. Ναι. Δηλαδή βλέπεις πλέον ότι ο κόσμος του Προμηθέα έχει μπει στην εξίσωση. Και λες ρε παιδί μου ότι. Το οποίο δεν το έχει αυτό το πλεονέκτημα Προμηθέας κάθε μέρα, έτσι. Ναι. Και λες ότι ας τους κοιμισμένους ρε παιδί μου, τι πας και κάνεις εκεί πέρα. Ναι. Δηλαδή για ποιο λόγο στην τελική να βρεις την Πάτρα. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό, μου θυμίζει τον προπονητή που τρώει επίτηδες τεχνική ποινή. Ο γηπεδούχος προπονητής που πάει και κάνει μια μανούρα. Δηλαδή αν ήμουν εγώ εκείνη τη στιγμή. Πώς να σου το πω. Αν ήθελα κάτι και ήμουνα ο Παπαθεοδόρου και έβλεπα ότι οι παίχτες μου δεν μπορούν να το γυρίσουν το match, θα πήγαινα προς την original και θα έλεγα κάντε κάτι να μας βάλετε στο παιχνίδι, βρίστε μας, τιμώστε μας λίγο. Ναι, αυτός ήταν ο τρόπος να πάρει μπρος. Σε γήπεδα που έχουν πιο φανατικό κοινό, ρε παιδί μου, δεν στον Αταμάν, είναι καθηγητής αυτό. Το βλέπει. Όταν βλέπει το Άκα κοιμισμένο, κάποια στιγμή θα μπει μέσα να παίξει άμυνα. Θα φάει μια τεχνική ποινή, θα διαμαρτυρηθεί in typical Ataman way. Ειδικά στην Τουρκία που το κοινό της ΕΦΕΣ έχει πολλά κοινά με το κοινό του Προμηθέα. Γιατί πάντα οι ομάδες οι οποίες δεν έχουν ποδοσφαιρική ομάδα και δεν έχουν τους οργανωμένους, τους ούλτρας, όπως αντίστοιχα στην Ελλάδα είναι Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, στην Τουρκία είναι Γαλατά, Φενέρ, Μπεσίκτας. Οπότε η ΕΦΕΣ έχει λίγο και τον κόσμο, τον ουδέτερο που πάει να δει το. Η σειρά με τον Ολυμπιακό έχει βάλει οπαδούς Φενέρ μέσα. Μπας και ξυπνήσουν το γήπεδο. Στα play-off το 17. Είναι. Ναι, δεν είναι. Ο Αταμάν λοιπόν εκεί πέρα έβρισκε τρόπο να βάλει το κοινό στην εξίσωση. Ναι. Αντίστοιχα εδώ πέρα, χωρίς να το θέλουν, προφανώς η Original έβαλε στο παιχνίδι τον κόσμο του Προμηθέα. Τον κόσμο που βρίσκονται στο Τόφαλος, για να μην πω του Προμηθέα απαραίτητα, γιατί μπορεί κάποιοι να είναι ουδέτεροι, ρε παιδί μου. Okay. Τέλος πάντων, εντάξει. Στο τέλος υπήρχε ένα. Εντάξει, το μάτσο πόντο κρίθηκε πάλι. Δεν είναι ότι ξαφνικά τους πήρε κατρακύλα. Η κατρακύλα τους πήρε. Όταν το 42-51 γίνεται 60-55. Έχει φάει. Ναι, αλλά έφαγε 18-4. Άλλαξε όλη η μορφή του αγώνα, ενός αγώνα που δεν φαινόταν
πολύ πιθανό να αλλάξει τη μορφή του. Δεν φαίνεται ότι μπορεί να έχει ένα μεγάλο σερί αυτό το μάτσο. Ότι φαίνεται ότι οι ομάδες θα πηγαίνουν πόντο-πόντο, ας πούμε. Ναι. Ο Προμηθέας έχει παίχτες με winning mentality. Κάουαν, πρώτος και καλύτερος. Έχει τρομερές αποφάσεις όταν η μπάλα καίει. Από πέρυσι το έχει δείξει. Από πέρυσι το έχει. Καταρχάς είναι παίχτης ο οποίος έχει βάλει 2 buzzer beater νίκης. Το ένα ήταν στο περσινό Slask Wroclaw Προμηθέας. Ξερώσου το, με τον Προμηθέα πίσω στο σκορ κιόλας. Από τα 8 μέτρα πάνω σε άμυνα. Και άλλο ένα στο εντός έδρας. Και άλλο ένα στο εντός έδρας που έκρινε το πλεονέκτημα έδρας απέναντι στην Παρί. Και όταν ένας παίχτης βλέπεις ότι τέτοιες φάσεις του βγαίνουν, μετά η αυτοπεποίθηση που έχει είναι στο Θεό. Δεν στη βάζει με τον Κολοσσό, ας πούμε, φέτος. Ναι. Που το πάει παράταση. Που δεν ήταν buzzer beater, δεν ήταν game winner, θα μπορούσε. Παρά ένα rebound θα ήταν game winner, αλλά. Βάζει 3-4 σουτ συνεχόμενα που είναι τρομακτική. Πάντα το κάνει. Ναι. Ακόμα και σε παιχνίδια που ο Κάουαν δεν βλέπετε για ένα ημίχρονο. Γιατί, ας πούμε, στο παιχνίδι με την ΑΕΚ, ο τρόπος με τον οποίο η ΑΕΚ έχει κλείσει και τον Κάουαν και τον Χέιλ είναι μνημειώδης. Δηλαδή, είναι για να το πάρει ο επόμενος αντίπαλος του Προμηθέα, η Μούρθια για παράδειγμα. Αν η Μούρθια δεν έχει ανάγκη, θα καταστρέψει δεν είναι. Περίμενε. Είναι καλή ομάδα η Μούρθια. Είναι πολύ καλή ομάδα. Συμφωνώ, δεν είναι ρεάλ. Εντάξει, πα σε άλλα μέτρα. Ρε παιδί μου, σου λέω ότι. Μην το έχεις την νίκησε τη Real την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν την νίκησε τη Real. Την νίκησε και μπράβο της. Έχει έναν πολύ καλό προπονητή. Τον Αλόνσο δεν έχει. Έχει έναν πάρα πολύ καλό προπονητή. Είναι μια ομάδα η οποία συνεχώς ανεβαίνει τα τελευταία χρόνια η Μούρθια. Φέτος, ας πούμε, διοργάνωσε το Super Copa, πήγε μέχρι τους 4 του κυπέλου και τη βλέπει να κάνει πολύ καλές πορείες. Συμφωνώ μαζί σου. Αλλά δεν πρέπει να λέμε ότι τελείωσε ο όμιλος, ότι είναι δεδομένο ότι η Μούρθια θα είναι πρώτη και, είναι το φαβόρι, δηλαδή. και ότι η Χολόν θα είναι τελευταία. Σίγουρα. Άσε να δούμε. Όντως, σε αυτό συμφωνώ. Λοιπόν, ωραία, ας τη Μούρθια λοιπόν, που μπορεί να μην το έχει ανάγκη όπως λες. Το Λαύριο, που είναι ο επόμενος αντίπαλος του Προμηθέα στην Ελλάδα, μπορεί να κάτσει να απομονώσει αποσπάσματα και να πει πώς έπαιξε η Άγγλια ένα ημίχρονο τον Κάουαν και τον Χέιλ. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το ίδιο. Απλά είδες ότι και οι δύο. Τι πρέπει να κάνουν, λίγο πολύ το ξέρουμε. Τώρα το αν θα καταφέρει να το κάνει είναι το ζήτημα. Απλά είδες ότι και οι δύο σε ένα μάτς που για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν εκτός εξίσωσης, κατάφεραν να μπουν και να τελειώσουν ο ένας με 20 πόντους, 9 assist, ο Κάουαν. 5 λάθη. Ή 6. Τέλος πάντων. Ναι, και. Εντάξει, η ξεστή είναι πανωτά. Είναι πολλά στο πρώτο ημίχρονο. Και χαλάνε λίγο την τελική στατιστική, αλλά στην πραγματικότητα από το σημείο που ξυπνάει και μετά, ο Κάουαν, να το απομονώσουμε, είναι τα λάθη του 1 με 2, δεν πρέπει να είναι παραπάνω. Στο πρώτο ημίχρονο να πούμε ότι ακόμα και σε φάσεις που δεν έχει κάνει λάθος, που δεν έχει απόλυτα κατοχής για να. Δεν έχει τις σωστές αποφάσεις. Αυτό δεν έχει αποφάσεις. Πολλές φορές κάνει. Ξεστήθηκε πολύ μέγεθος. Ήταν κάτι το οποίο συζητιόταν από πέρυσι για τον Κάουαν, ότι λόγω του μεγέθους του, πολλές φορές αναγκάζεται να κάνει over dribbling. Ναι. Και για τον Κάουαν. Εντάξει, έχει μεγάλη ροπή στο over dribbling. Είναι αυτό που έγραψα. Το έγραψα και στην ανάλυση του αγώνα με την ΑΕΚ. Για τον Κάουαν υπάρχει το εξής. Από πέρυσι στην ερώτηση μπορεί να παίξει ο Κάουαν Ευρωλίγκα, απαντούσα όχι. Γιατί δεν έχει το μέγεθος, δηλαδή τον προδίδει το μέγεθός του για να παίξει Ευρωλίγκα. Αλλά ξέρεις τι, τον τελευταίο καιρό αρχίζω και λέω το εξής. Τι άλλο πρέπει να κάνει για να δείξει ότι ρε παιδί μου, μπορεί να μην έχω το μέγεθος, μπορεί να μην έχω τα φυσικά προσόντα, αλλά ξέρεις κάτι, αξίζω μια ευκαιρία να με δείτε κάπου ένα εξάμηνο και αν δεν, θα σου πω τι πρέπει να δείξει. Ξαναγυρίζω στο BCL, στο Eurocup κλπ. Θα σου πω ακριβώς τι πρέπει να δείξει. Πρέπει να πιέσει την μπάλα σαν να μην υπάρχει αύριο. Το οποίο μάλλον δεν θα γίνει ποτέ. Μην το λες. Έχει άλλο ρόλο στον Προμηθέα ο Κάουαν και άλλο λόγο θα είχε στην Αρμάνη, ας πούμε. Ναι, αυτό πήγαινε. Μπορεί να το κάνει. Μπορεί να γίνει Bobby Dixon για μια ομάδα. Να το πω έτσι. Ο οποίος Dixon έπαιξε Ευρωλίγκα πάνω από 30 χρονών, πιέζοντας σαν το δαίμονα την μπάλα στα χέρια του Μπράντοβιτς. Έτσι. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, επειδή είναι ένα παιδί το οποίο ο Κάουαν είναι πάρα πολύ συναισθαλμένος και πάρα πολύ. Τα πόδια του πατούν στη γη. Ναι, πρόκειται για ένα παίχτη ο οποίος μπορεί να κάνει το τέλειο παιχνίδι και δεν κάνει τα τσαλιμάκια που κάνουν άλλοι Αμερικανοί που βγάζουν γλώσσες, κάνουν αυτιά, δείχνουν λίγο. Δεν έχει το σταριλίκι ο Κάουαν. Οπότε πιστεύω ότι μπορεί να γίνει παίχτης ρόλου και σε μια ομάδα Ευρωλίγκας, να γίνει 10ος-11ος παίχτης
και να του πει να πάει, ας πούμε, στην Παρτιζάν, λέω τώρα παράδειγμα, και να του πει ο Μπράντοβιτς θα μπει για 10 λεπτά και θα πιέζει σαν σκύλο στην μπάλα. Θα προσπαθήσει να το κάνει. Δεν σου λέω ότι θα το κάνει με επιτυχία, αλλά ποιο σου εγγυάται ότι δεν θα το κάνει. Όχι, ότι θα το προσπαθήσει, είμαι βέβαιος. Δηλαδή ο ίδιος έχει δείξει καλό mentality. Το ζήτημα είναι αν έχει τα προσόντα να το κάνει. Κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή, εδώ έρχεται αυτό που λέμε ότι η άμυνα είναι θέμα διάθεσης. Είναι και θέμα διάθεση η άμυνα. Αυτό το κλεισεμπάζει λίγο. Δηλαδή, δεν μπορούν όλοι να κάνουν τα πάντα. Και θέμα διάθεση. Δεν μπορούν όλοι να κάνουν τα πάντα αρκεί να γυρίσουν ένα διακόπτη. Παραδείγματος χάρη, να σου πω κάτι άλλο. Ο Τζέριαν Γκραντ, που είναι ένας παίκτης που σαφώς έχει καταθέσει πολύ περισσότερα διαπιστευτήρια, περίμενε. Πολλοί πίστευαν ότι μετά το πέρασμά του από την Αρμάνι, που ήταν. Αλλά είναι κροταφείο παιχτών η Αρμάνι, τώρα μην κοροδευόμαστε. Ναι, αλλά πολλοί είχαν σχηματίσει την εντύπωση για τον Γκραντ. Δεν παίζει άμυνα. Πρώτον αυτόν, και δεύτερον ότι δεν έχει θέση να ξαναγυρίσει στην Ευρωλίγκα. Ότι το ταβάνι του στην Ευρώπη είναι το EuroCup. Αυτό ήταν λάθος, γιατί ο Γκραντ με ρόλο στο NBA πώς έβρισκε. Με την άμυνά του. Με το δυνατό του κορμό και με το γεγονός ότι δεν τον παίρνας με τίποτα. Γιατί να σου πω κάτι, στο NBA δεν είχε 50% τρίποντο που έχει φέτος στην Ευρωλίγκα. Έχει 50% ο Γκραντ. Είναι ψηλά, είναι πάνω από 45%. Εδώ φαίνεται ότι είναι η ψυχολογία του στο Θεό, ρε παιδί μου, και μεταφράζεται αυτό στο μακρινό το σουτ. Δεν είναι ότι ήταν 3&D στο NBA, ας πούμε. Στο NBA ήταν μόνο D ουσιαστικά. Και παρόλα αυτά έχει πάρα πολλά μάτς. Έχει πάρα πολλή συμμετοχή στο NBA. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι ήταν εσφαλμένη λίγο αυτή η τοποθέτηση από κάποιους και φαινόταν ότι ο Γκραντ πρέπει να βρει μια ευκαιρία σε μια κανονική ομάδα και όχι σε μια Αρμάνι και εκεί θα κρίναμε. Τώρα το ότι. Όχι, αν ο Γκραντ είχε έρθει στον περσινό Παναθηναϊκό, θα έφευγε νύχτα. Πολύ πιθανόν θα ήταν. Θα έφευγε νύχτα. Γιατί το κύκνιο άσμα του στην Ευρωλίγκα. Δηλαδή δεν θα ξαναέβει. 100%. Θα κατέβαζε την μπάλα, την έδινε στον Μπέικον και θα πήγαινε στην γωνία. Θα είχε ακουμπήσει την μπάλα 20 δευτερόλεπτα, θα είχε 30% στο τρίπεδο και θα λέγαμε δεν κάνει, παιδί μου, προχώρα. Ενώ τώρα τον βλέπει ότι ήρθε ξαφνικά το παλικάρι, εντάξει, εδώ έχει κάνει την υπέρβαση τη υπέρβαση. Κατέθεσε τα διαπιστευτήριά του στο τουρκικό πρωτάθλημα, στο οποίο ήταν και στο EuroCup, που ήταν εκπληκτικό πέρυσι. Παρεκκλίνουμε λίγο, αλλά εντάξει, πρέπει να βγει ένα καπέλο στον Grand κάποια στιγμή. Και σε αυτό το podcast εννοώ, γιατί γενικά το έχουμε βγάλει. Και έρχεται σε μια ομάδα με απαιτήσεις που θέλει να που δεν είναι ένα στημένο σύνολο όπως ο Ολυμπιακός να έρθει και να κάνει το walk-up σε έναν ήδη έτοιμο Ολυμπιακό. Έρχεται σε μια ομάδα που χτίζεται εκείνη την ώρα και καταλήγει ουσιαστικά να ξεκινάει η πεντάδα από τον Γκραντ. Ναι, ναι. Δηλαδή εντάξει, είναι συγκλονιστικό αυτό που έχει κάνει. Επιστρέφουμε στον Προμηθέα και στον Γκάουν. Ναι, τέλος πάντων, δεν θέλω να μακρηγορώ για τον Γκάουν. Να πούμε ότι και τα πολλά μεγάλα σουτ που παίρνει ο Χέιλ, αλλά δεν έχουμε ασχοληθεί αρκετά με τα τεράστια τρίποντα που βάζει την τελευταία περίοδο ο Ρέινολντς. Ναι, αυτό είναι το. Όταν σου είπα στο ξεκίνημα τη τοποθέτησή μου ότι ο Προμηθέας έχει παίχτες με winning mentality, μέσα σε αυτό είναι και ο Ρέινολντς. Ο Ρέινολντς είναι ένας παίκτης που κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Ένα χεράσιμο. Θα παίξει την άμυνά του και είναι ο σνάιπερ που θέλει να έχει ο Προμηθέας. Στη γωνία, οι 45 μέρες, σε ομάδα στην κορυφή. Χαμηλότερο επίπεδο του Προμηθέα θα έπαιρνε πολύ περισσότερες προσπάθειες. Εντάξει. Δηλαδή, αλλά δεν είναι παίκτης για να πάει σε χαμηλότερο επίπεδο. Ακριβώς. Απλά θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι αν με κάποιον τελείως περίεργο τρόπο τον έφερνε η καρδίτσα, θα έχει πολύ και την μπάλα στα χέρια του. Στον Προμηθέα κάνει τα πράγματα που κάνει πάρα πολύ καλά μόνο και τα άλλα τα αφήνουμε στην άκρη για το καλό του συνόλου. Θέλω να πω, το skill του είναι παραπάνω από αυτό που βλέπουμε στον Προμηθέα ενδεχομένως. Και έχουν υπάρξει φάσεις, αν έχεις δει. Δηλαδή, κάποιο μεγάλο του βάζει από το πόστο κάποιες φορές. Υπάρχει πολύ καλή ιεραρχία μέσα στον Προμηθέα. Ειδικά μεταξύ αυτών των τριών που παίρνουν την πακέτα στην εκτέλεση. Έχει βάλει ο Προμηθέας 14 τρίποντα στα 28. Τεράστια υπόθεση αυτό που λες. Που είναι εξωπραγματικό το 14 στα 28. Σε μάτς που σου έχει παίξει ο αντίπαλος τόσο καλή άμυνα και για 17 λεπτά επιθετικά είσαι εκτός αγώνα και τελειώνεις με 14. Και δεν έχεις και το ψηλό σου να σου δημιουργεί από μέσα προς τα έξω. Όλα αυτά που λέγαμε πριν. Ναι. Βλέπεις ότι πολλές φορές ο Χέιλ, που η ψυχολογία του είναι στο Θεό, αφήνει ένα ελεύθερο σουτ για να το πάρει ο Ρέινολντς. Ο Κάουαν, ο οποίος έχει βάλει 8 σερί πόντους και εκείνη τη στιγμή καίει, αφήνει ένα ελεύθερο σουτ για να το πάρει ο Χέιλ. Βλέπει συνεχώς. Ή αντί να σουτάρει ο ίδιος, πάει προς το καλάθι να τραβήξει βοήθεια να βρει το Χέιλ. Και αυτό που βλέπεις. Δηλαδή είναι το παιχνίδι 75-75. Ακριβώς εκεί θέλω να σου πω. Ο Κάουαν είναι αυτός ο οποίος ξεκινάει την επίθεση. Έχει την επίθεση στα χέρια του και ο Παπαθεοδόρου του λέει. Τον αφήνει να παίξε. Ναι, τον αφήνει να αποφασίσει αυτός. Γιατί εκείνη τη στιγμή, όταν το παιχνίδι είναι σε αυτό το σημείο και οι παίχτες βρίσκονται σε αυτή τη φάση,
πολλές φορές ο προπονητής λέει στους παίχτες τι θέλετε να παίξετε. Γιατί οι παίχτες εκείνη τη στιγμή ο καθένας ξέρει πώς νιώθει, αν έχει ψυχολογία, αν θέλει να πάρει ο ίδιος την προσπάθεια, αν πιστεύει ότι θα τη βάλει, ή σε μία άμυνα θες να κάνεις φάουλ, δεν θες να κάνεις φάουλ. Υπάρχουν πολλά πράγματα. Λοιπόν, λέει λοιπόν παίξε στον Cowan και ο Cowan δεν αποφασίζει να πάει μόνος του. Όχι, όταν λέμε, ο Cowan καταλαβαίνει εκείνη την ώρα ότι όταν λέμε παίξε, εννοούμε αποφάσισε εσύ και κρίνει ανάλογα με το τι θα προκύψει. Ναι. Και αυτό που προκύπτει είναι σε μια επίθεση που φαίνεται να χαλάει. Ναι. Ο Όχι, Cowan στραβώσει για τα καλά η φάση. Ο Cowan παίρνει τον διάδρομο και δημιουργεί. Εκεί έχει δύο επιλογές. Θα πας δυναμικά να πας στο drive. Το οποίο εντάξει είναι μια κουβέντα με αυτό το μέγεθος και με αυτή την κούραση. Ναι. Που έχει καλό drive βέβαια ο Cowan και είναι πολύ ικανός στο να παίρνει foul. Έχει πάει και αριστερά εκεί. Είναι πιο δύσκολο ακόμη. Και τραβιέται, ακροβολίζεται στη γωνία ο Hale και ο Cowan του τη μοιράζει. Πάσα στο timing του τόσο όσο. Αν ήταν μισό δευτερόλεπτο πιο αργά η πάσα, ήταν μαρκαρισμένο το shoot. Ο Hale κάνει. Είναι οριακή. Ο Hale κάνει αυτό. Πού ξέρανε. Γιατί μιλάμε για έναν παίχτη ο οποίος είναι clutch. Ναι. Να σου πω κάτι. Πρώτα απ' όλα, ας αφήσουμε λίγο το clutch στην άκρη. Το οποίο προφανώς υπάρχει. Είναι ένα καλό shoot για τον Hale. Όπως επίσης. Είναι ένα shoot το οποίο βάζει περισσότερες φορές από όσο θα χάσει. Ούτως ή άλλως, υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Και επίσης να σου πω κάτι. Στο 15-14 ο Hale θα το χάσει αυτό το shoot. Στο 75-75 δεν θα το χάσει. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα το χάσει. Είναι ένας παίκτης. Ο άνθρωπος έχει εννοώ δείξει δεν μπορεί να βάλει 6 τρίποντες. Εννοώ ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος όσο πιο κρίσιμο είναι το shoot, τόσο περισσότερες είναι οι πιθανότητες να το βάλει. Όλα πιθανό, ναι. Επίσης, αντίστοιχη φάση με αυτή που λες είναι και του Reynolds. Μπράβο. Που στο 74-73. Και το φτιάχνει ο Hale το shoot, αν θυμάμαι καλά. Ο Hale ή ο Cowan την έχει κάνει ένα assist. Νομίζω ο Cowan την έχει κάνει πάλι. Στο 74-73 που ανοίγει την άμυνα στα δύο με τη μίνι διείσδυση και ο Reynolds σουτάρει και ο πιο κοντινός αμυντικός σάκ είναι στα 3 μέτρα. Ναι. Δηλαδή είναι παντελώς ελεύθερο σουτ και ξέρεις ότι θα μπει γιατί η ψυχολογία του είναι ήδη στο Θεό με τα 3 τρίποντα που έχει βάλει. Δηλαδή στο τέλος. Και τέλειο στυλ. Όταν σουτάρει ο Reynolds δεν πιστεύεις ότι θα στοχίσει. Πέναλτι. Ναι, δεν πιστεύεις ότι θα στοχίσει με τίποτα. Πέναλτι. Λοιπόν. Η ΑΕΚ έχει δυνατότητες να το πάρει το παιχνίδι. Ναι, θα μπορούσε να το έχει πάρει. Ξέρετε, πάλι όμως της λείπει το ότι δεν είναι σίγουρη ποιος είναι ο νούμερο 1 της. Σε ένα μάτσο το οποίο δεν είναι καλά ο Ράντλ για να πάρει όλα τα μεγάλα σουτ. Πώς να υπάρχει νούμερο 1 στην ΑΕΚ όταν έχει αλλάξει ήδη τον κορμό της. Δηλαδή, ωραία, ξεκινούσε η χρονιά. Πάλι από το Μακρέ και το Ράντλ θα ξεκίναγε, ρε παιδί μου, πες στις προσπάθειες. Αλλά ο Ράντλ. Ωραία, σπάνια μάτσο. Ο Μακρέ δεν ήταν καλός προχθές. Ούτε ο Ράντλ. Ακόμα ένα credit στον Παπαθεοδόρου ότι κατάφερε να περιορίσει το μεγάλο ατού της ΑΕΚ και όχι για 20 λεπτά όπως το έκανε η ΑΕΚ, για 40 λεπτά ο Παπαθεοδόρου. Ωραία. Υπάρχει ένας Hollins καινούριος στο rotation. Αν υπήρχε από την αρχή ο Hollins, θα μπορούσε να πεις ότι αυτά είναι τα shoot που αναλογούν στον Hollins. Ναι. Αν υπήρχε από την αρχή της χρονιάς ο Morgan. Να το δημιουργήσει ένα αντίστοιχο shoot που δημιουργήθηκε και το Reynolds στην άλλη μεριά, ας πούμε. Ναι. Αν υπήρχε από την αρχή της χρονιάς ο Morgan, θα έλεγες ότι αυτά είναι τα λεπτά που αναλογούν στο Morgan και όχι να παίξει καλά στο πρώτο ημίχρονο και στα δύο λάθη να τον πετάξει έξω στο δεύτερο γιατί δεν του έχεις εμπιστοσύνη και δεν ξέρεις ακριβώς τι να περιμένεις. Και όταν γίνονται συνεχείς αλλαγές σε μια ομάδα, αλλοιώνονται και οι χρόνοι συμμετοχής. Δεν βγαίνει άκρη με τίποτα. Δηλαδή, ο Hollins, ας πούμε, μπήκε μέσα, ήταν καλός για ντεμπούτο και λέμε εντάξει, ας τον αφήσει λίγο να δούμε τι θα κάνει. Αλλά όταν δεν υπάρχει ξεκάθαρη ιεραρχία και υπάρχουν σοβαρές αλλαγές σε αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις. Δηλαδή, ο Προμηθέας, αυτός μπορεί να έχει κάνει αλλαγές. Οκ, μία αλλαγή έχει κάνει στο ρόστερ. Κούρουξ με Τζαμάλ. Ναι. Και πήρε και τον Πάπας για μια έξτρα λύση στον ελληνικό κορμό του. Στα φτερά, ρε παιδί μου, ένας καλός σουτέρ για να ανοίγει πάλι το γήπεδο. Αυτό είναι το σκεπτικό. Όμως αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις και η ιεραρχία του Cowan με τον Hale δεν έχει αλλάξει. Οπότε αυτοί σιγά σιγά έχουν αναπτύξει τον κώδικα επικοινωνίας που είπες προηγουμένως. Και ο Τζαμάλ Jones ουσιαστικά είναι ο αντικούρουξ στο rotation. Δεν θα πάρει αυτές τις αποφάσεις στα κρίσιμα. Στη γωνία θα είναι. Στην ΑΕΚ δεν συμβαίνει αυτό. Γιατί έχει από την αρχή της σεζόν το Hall, αλλά ο Hall δεν παίζει καλά. Ο Καράμπελ, ας πούμε, ο πιο σταθερός της Άσος, ξαφνικά παίζει 3 δευτερόλεπτα προχθές. Το γράψα και για το Φλιόνι. Ο Φλιόνις, εντάξει, ταλαιπωρείται με τραυματισμό στο παιδί. Ρε παιδί μου, δεν είχε από την αρχή της χρονιάς τραυματισμό. Δεν είναι υγιής. Από την αρχή νομίζω έπαιζε λίγο με θεματάκια ο άνθρωπος. Εντάξει, τι να του πεις. Αλλά
Όταν δεν υπάρχει μια. Ο Χόλμαξ στον καλύτερο του μάτσο με τη φανέλα τη ΑΕΚ έχει αποχωρήσει τραυματίας προχθές. Να το πούμε και αυτό, μην είμαστε άδικοι. Αλλά όταν ψάχνονται και δεν ξέρουν ποιος θα πάρει την τελευταία κατοχή, δεν θα συμβεί αυτό. Στον Προμηθέα ξέρουν ακριβώς όλοι Προέκυψε ένα Knight ξαφνικά. This is our night. Ποιος Knight, ρε φίλε, να σου πω κάτι. Δηλαδή, συγγνώμη τώρα, όσοι μας ακούτε και υπήρξατε φίλοι των Bucks, ας πούμε, την εποχή που έπαιζε ο Knight με το Γιάννη και ανοίγαμε την τηλεόραση να δούμε το Γιάννη να φτιάχνει φάσεις και βλέπαμε τον Knight να τις κάνει, να μην πω πώς να τις κάνει, δηλαδή, εντάξει. Όταν ο Knight έπαιζε στους Bucks δεν είχαν οπαδούς οι Bucks. Είχαν αναπτύξει λόγο Γιάννη. Η ομάδα όλων των Ελλήνων που λένε και σε κάποιο podcast. Η ΚαΕ Λαφριακός ήταν τότε. Δεν ήταν καν Milwaukee Bucks. Ναι. Ας μην το σχολιάσω αυτό. Το marketing. Ναι. Εμένα μου άρεσε. Ποιος Knight στα τελευταία λεπτά, ρε γάμο. Δηλαδή είναι σε μια ομάδα που καλά ο άνθρωπος δεν ξέρει τα ονόματα των συμπαιχτών του. Δεν θα πάρει αυτό στην μπάλα και θα κάνουν όλοι στην άκρη. Είναι λογικό. Είναι απόλυτα λογικό. Τώρα εντάξει, το ότι έχει κλάσει και το ότι δεν θα ήταν για την ΑΕΚ απαραίτητα, ναι, αλλά αυτό είναι και ο λόγος που η ΑΕΚ έχει αλλάξει. Κρατήστε το νούμερο, έχουν παίξει 140 παίχτες με τη φανέλα της ΑΕΚ τα τελευταία πόσα χρόνια. 10, ούτε. Δεν είναι πολύ. Δεν είναι πολύ. 140 διαφορετικοί παίχτες να έχουν παίξει. Λέμε τώρα, όχι περίπτωση όπως ο Ρίκι Λίντο που έφυγε πριν καν φορές στη φανέλα. Δεν το έκανε. Η φανέλα. Την είχαν πάρει medium και το είχε και extra large. Κι ο νοήτο. Όχι, κατάλαβε. Πώς να δημιουργηθούν τώρα με αρχές και τέτοια. Δηλαδή ο Κάουαν. Και ο Προμηθέας έχει αλλάξει όλο το ρόστερ. Αλλά ο Κάουαν που παίρνει τις αποφάσεις στο τέλος έχει μείνει σε σχέση με πέρυσι. Είναι ο ίδιος. Ο Προμηθέας άλλαξε όλο το ρόστερ. Είναι και τρίτη χρονιά στην Ελλάδα. Γιατί έπαιζε και στον Άρη. Ναι. Έτσι. Που στον Άρη δεν ήταν τυχαίος, ήταν πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος. Ναι, ήταν σπουδαίος. Έχοντας δίπλο το Χάνλαν. Το Χάνλαν, μπράβο. Πέρυσι είχε δίπλα του στην αρχή το Young. Δηλαδή ο Κάουαν, ένα από τα στοιχεία στο παιχνίδι του είναι να καταφέρει να κουμπώσει με μεγάλου σκόρερ. Να μην ξεκινάει ως το βαρύ πυροβολικό της ομάδας και στο τέλος να τους τρώει όλους. Ναι, και να τους τρώει όχι με αθέμητα μέσα. Όχι. Με το Hale είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι έχουν βρει κώδικα επικοινωνίας όπως προανέφερες. Επίσης για το Hale ένα πράγμα το οποίο συζητιόταν στην αρχή της χρονιάς ήταν ότι ξέρεις, πολύ καλός παίχτης μπορεί να σου βάλει 30 πόντους αλλά δεν βγαίνει μπροστά στο μεγάλο μάτς. Κοίτα. Και δεν έβγαινε μπροστά για καιρό. Πλέον λίγο πριν και κυρίως μετά τον τραυματισμό του, ο Χέιλ είναι συγκλονιστικός. Μόνος του πήρε το μάτς στο Λεμάν. Για να ξεκινήσουμε από το παιχνίδι. Ξεκινά από το μάτς που τραυματίστηκε και τι είπες λίγο πριν με την ΑΕΚ. Γι' αυτό λέω λίγο πριν τραυματιστεί. Στο μάτς στο οποίο τραυματίστηκε με την ΑΕΚ έχει 6 τρίποντα και 30 τόσους πόντους σε 3 περιόδους. Μόνος του λοιπόν έχει κερδίσει μέσα στην Γαλλία. Το διπλό που άλλαξε ίσως όλη τη σεζόν του Προμηθέα. Ναι. Ευρωπαϊκά τουλάχιστον. Ναι. Σίγουρα. Καλά πήγαινε και μέχρι τότε. Απλά αν αποκλειόταν από τη Λεμάν. Δεν θα του έλεγε κανείς τίποτα γιατί ήταν με μειονέκτημα έδρας, ας πούμε. Αλλά πλέον θεωρείται επιτυχημένη. Έχει όλα τα φόντα να γίνει επιτυχημένη πορεία. Ναι. Το Προμηθέα να γίνει. Ξέρεις, κρατάει. Θα παίξεις ακόμα 2 εντός έδρας, 3 εντός. Δεν παίζουν εντός και μέσα και έξω. Παίζουν. Ναι. Εντάξει. Τρόμαξα, λέω τι γίνεται. Όχι, λέω έχεις να παίξεις ακόμα. Αλλά μαζί με το παιχνίδι με την ΑΕΚ 3 εντός και περισσότερα έσοδα για την ομάδα, περισσότερη προσμονή για τον κόσμο να έρθει να δει μάτς που κρίνουν κάτι. Στην Ευρώπη θες να κάνεις πορεία σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Και ο Προμηθέας δείχνει και επειδή την έχει χτίσει και την ομάδα, δεν την αγόρασε, να το πω έτσι. Θα μου πείτε πώς έχει κρατήσει από πέρυσι. Εντάξει, ναι, αλλά πήγε σε μια λογική χτισήματος με ρολίστες, όχι να φέρει παίχτες να πηγαίνει να επιλέγει παίχτες ανάλογα με το πόσες συμμετοχές έχουν στην NBA. Ναι. Είναι μέρα με τη νύχτα το χτίσιμο, αλλά. Ναι. Είναι και μέρα με τη νύχτα σε σχέση με την προηγούμενη σεζόν του ίδιου το Προμηθέα που του δείχνει το δρόμο ότι έτσι πρέπει να λειτουργεί. Είναι πολύ πιο ορθολογικός ο τρόπος του χτισήματος. Πας περιπτώσει, ναι, ο Χέιλ θεωρώ ότι είχε το άγχος λίγο να δείξει κάποια πράγματα στα προηγούμενα μάτς, ενώ πλέον. Στα κρίσιμα ενώ πλέον το αφήνει το παιχνίδι πιο πολύ να του έρθει. Δηλαδή θα αφήσει την μπάλα στον Κάουαν γιατί ξέρει ότι αν είναι μόνος του θα του γυρίσει ο Κάουαν για να σου πάρει. Και έτσι παίρνει καλύτερα σουτ, έχει πιο ποιοτικές εκτέλεσεις και καλύτερα ποσοστά. Ναι, και πολλά είναι και θέμα κλίματος μέσα στην ομάδα. Δηλαδή, όταν είναι δεμένα τα αποδυτήρια, έρχονται κάποια πράγματα από μόνα τους.
Ναι, ρε, ειδικά αυτοί οι Αμερικανοί που βλέπουν ένα στον άλλον τώρα και ω ανταγωνισμό ενδεχομένως, ότι να βάλω εγώ πιο πολλούς πόντους από αυτόν για να πάω πρώτο στην Ευρωλίγκα, Φερρυπίν, ή στο NBA. Κάτω ψέματα παίζουν για τα νούμερα. Πολλοί παίχτες σε αυτό το επίπεδο και είναι απόλυτα θεμιτό. Είναι λογικό, ρε παιδιά, δεν μπορεί να το αρνηθεί κάποιο. Όταν υπάρχει λοιπόν ο κώδικας επικοινωνίας και το ότι. Ο Γιάνγκ, ας πούμε, αυτό το έκανε πέρυσι στον Προμηθέα. Καλά, εσύ. Δεν το συζητάμε. Φέτος δεν υπάρχει αυτό. Φέτος δεν υπάρχει αυτό. Ακριβώς αυτό είναι το σκεπτικό. Ότι πάρε την μπάλα, κύριε Κάουαν, εγώ πάω στη γωνία σε αυτή τη φάση. Γιατί αν τολμήσει να έρθει παίχτης από μένα για να σε κλείσει, ξέρω ότι θα την πάρω την μπάλα. Ακριβώς. Γιατί παίζει ρόλο με αν ο Γιάνγκ νιώθει ότι ο Κάουαν δεν θα του τη δώσει σε αντίστοιχη περίπτωση, θα τη μονοπολίσει την επίθεση. Που ο Κάουαν νομίζω έκανε και τεράστια υπομονή πέρυσι. Στο διάστημα που συνυπήρξε με τον Γιάνγκ, που έπρεπε απλά να κατεβάζει την μπάλα και να κάνει το μάτζαρι. Ο μάτζαρι είχε δίπλα το σπανούλι, πες, οκ. Είναι spot shooter, ας πούμε, στην επίθεση, δεν είναι κάτι παραπάνω. Κάνει τεράστια υπομονή ο Κάουαν, δηλαδή εγώ στο του θα είχα τρελαθεί. Ναι. Τέλος πάντων. Νομίζω δεν το εξαντλήσαμε τον Τέρπ. Αυτό. Απλά υπάρχει και το θέμα τώρα με την ΑΕΚ. Ναι. Που το θίξαμε λιγάκι. Εντάξει. Είχαμε πει ότι θα πούμε πολλά για το Πλάθα, αλλά ξέρεις τι. Θα περιοριστώ σε δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα μπείτε, διαβάστε το Wake Site. Υπάρχει ανάλυση Τη πορεία ουσιαστικά του Πλάθα. της πορείας του Πλάθα και γενικότερα μια κριτική σε αυτό που έχει κάνει και πάλι η διοίκηση της ΑΕΚ. Ναι. Τώρα, να πω κάτι. Όταν είσαι η ΑΕΚ και απολύεις τον Πλάθα που έχει κάτω στον πάγκο της Ρεάλ, χτυπάει άσχημα. Απλά επειδή πολλοί κάνουν και έναν παραλληλισμό Κασιμίρο Πλάθα. Όχι, εντάξει, εγώ προσωπικά είχα κάνει την κριτική μου στον Προμηθέα για αυτή την απόφαση τότε. Θα σου πω όμως κάτι. Ίσως και του Προμηθέα ήταν βιαστική η απόφαση τότε να διώξει τον Ήταν σίγουρα βιαστική. Κασιμίρο για να πάρει το Ζούρο. Αλλά πρώτον, ο Κασιμίρο δεν είναι Πλάθα. Μιλάμε για τον Πλάθα, ο οποίος οριακά είναι ένας προπονητής ο οποίος ανήκει στην Elite. Ανήκει στην Ευρωλίγκα ο Πλάθα. Ανήκει στην Δεν Ευρωλίγκα. υπάρχουν αρκετές ομάδες Ευρωλίγκας για να είναι και ο Πλάθα μέσα. Δεύτερον, ο Προμηθέας είχε τότε ένα ελαφρυντικό που δεν το έχει ΑΕΚ. Το ελαφρυντικό είναι το εξής. Όλα εκείνα τα χρόνια ο Προμηθέας είχε συνηθίσει κάθε χρονιά του να είναι καλύτερη από την περσινή. Ήταν μια ομάδα που δεν είχε μάθει να αποτυγχάνει. Ωραία, εκείνη η χρονιά ήταν καλύτερη από την προηγούμενη σίγουρα. Μισό λεπτό. Ήδη μέχρι τον Νοέμβριο. Μισό λεπτό. Όλα τα χρόνια με τον Γιατρά ο Προμηθέας είχε μια σταθερά. Το γιατρά. Ναι. Δεν είχε μάθει να αποτυγχάνει. Δεν είχε μάθει. Μα δεν πέτυχε. Ναι, Τον Νοέμβριο δεν τον έδιωξε τον άνθρωπο. Εντάξει, είχε φάει 30 από την Μπούργκ. Εντάξει. Αγόρι με αποτυχία κρίνεται σε βάθος χρόνου. Τέλος πάντων, θέλω να σου πω ότι και το κακό τότε με τον Κασιμίρο ήταν ότι άρχισε να χάνει παίχτες. Επειδή στον Προμηθέα ήταν κάτι το οποίο δεν ήταν συνηθισμένο. Δεν ήξερε η διοίκηση και πώς να αντιδράσει σε τέτοια Ναι, κατάσταση. και σου λέω Δεχόταν ότι πιέσεις. όταν η ΑΕΚ έχει εφαρμόσει 15 διαφορετικά μοντέλα και δεν της έχει βγει κανένα. Εγώ νομίζω ότι έχει το ίδιο μοντέλο από την αρχή. Παίρνουμε κάποιον, να είναι όσο πιο φανταχτερό γίνεται το όνομα, είτε είναι παίκτη είτε είναι προπονητή και βλέπουμε. Προπονητή δεν είχε πάρει φανταχτερό τα τελευταία Το χρόνια. μπάνκι. Μετά τον Μπάνκι ποιον είχε πάρει. Εντάξει. Τι να σου πω, εντάξει. Το Γκατζούρι είχε πέρυσι, με το Δέδα ξεκίνησε πρόπερσι Δεν ξέρω. και έφερε ένα προπονητή ο οποίος, ξέρεις, στο ξεκίνημα της σεζόν έλεγε ότι ρε, μήπως κάτι αλλάζει. Γιατί Είχε έναν προπονητή με δική του Είναι φιλοσοφία, ο προσπάθησε να Πλάθα. χτίσει την ομάδα. Ναι. και διώχνει όντως- τον Πλάθα, έχοντας δει όλα τα προηγούμενα μοντέλα να αποτυγχάνουν. Κράτα το μέχρι το τέλος της χρονιάς και αν έχει πάει τόσο άσχημα, διώχτον. Κράτον μέχρι το τέλο τη χρονιά. Εδώ συζητάμε να μην αλλάζουν παίχτε από σεζόν σε σεζόν. Η ΑΕΚ μήνα με το μήνα δεν έχει ίδιο ρόστερ. Εντάξει. Λίγο δηλαδή. Λίγο περισσότερη σύνεση, ας πούμε. Δηλαδή, το φτιάχνει στο Πλάθα μια ομάδα, ας πούμε, με τους παίχτες που εισηγείται κτλ. Δεν μπορεί τώρα να έχουμε φτάσει στον. Να μην έχει φύγει ούτε ο Ιανουάριος και η μισή να έχουν αλλάξει. Δεν γίνεται αυτό. Οπότε ναι, μιλάμε για μια διαχείριση η οποία. Εντάξει. Αφήνει απορίες, αν μη τι άλλο. Ερωτηματικά. Λοιπόν. Νομίζω δεν έμεινε κάτι να πούμε για την ΑΕΚ. Πάμε ντέρμπι. Πάμε στο αιωνιό. Ναι. Ωραία. Να ξεκινήσω από το ότι είδαμε μια ματσάρα.
που θύμισε αυτό της πρεμιέρας της Ευρωλίγκας και όχι την ιδέα που είδαμε στο ΣΕΦ τον Οκτώβριο. Και τα δύο μάτς στο ΆΚΑ είναι πάρα πολύ καλά. Και τα δύο μάτς στο ΆΚΑ είναι καταπληκτικά. Αυτό θέλουμε να βλέπουμε από τους Ιωνίους. Εγώ προσωπικά δηλαδή θέλω τα μάτσα να κινούνται έτσι, να μου θυμίζουν τον ημιτελικό του Βερολίνου το 2009. Καλά, εκείνο ήταν άλλο μάτς, το συζητάμε, απίστευτο παιχνίδι. Αλλά οι δύο ομάδες έχουν δείξει και με το γεγονός ότι θέλουν να παίξουν το δικό τους μπάσκετ και όχι να καταστρέψουν τον μπάσκετ του αντιπάλου τους, πρωτίστως, ότι μπορούν να μας χαρίσουν πάρα πολλά μάτς που θα πάνε έτσι στον πόντο. Θα σου πω το εξής. Να πω κάτι επίσης το ότι για μία ακόμα φορά, μην το πάρετε άσχημα, θα το πω σχηματικά. Είδαμε λίγο τον Αταμάν κοιμάται στον πάγκο. Ο Αταμάν έχει κάνει μια συγκλονιστική διαχείριση στο παιχνίδι. Έχει βάλει τον Καλαϊτζάκη εκεί που έχει φορτωθεί με φάουλο ο Ναν και η επίθεση του δεν φαίνεται να κολλάει επειδή υπάρχει ένας παίχτης που οι αντίπαλοι δεν μαρκάρουν κτλ. Και για μία ακόμα φορά μέσα στη σεζόν ο Παναθηναϊκός χάνει μια διαφορά μεγάλη. Στην τέταρτη περίοδο χάνει τη διαφορά των 15 πόντων από τον Ολυμπιακό και πώς τη χάνει όμως, τη χάνει εντάξει με έναν ορθόδοξο σχήμα με τον Παπα-Νικολάου να παίζει σέντερ. Που να σου πω την αλήθεια, βλέποντας το παιχνίδι, σκέφτηκα: ωραία, τώρα ο Παπα-Νικολάου στο σέντερ, θα παίξει σέντερ. Εάν ο Παναθηναϊκός δείξει από τις δύο πρώτες φάσεις να μπερδεύεται από αυτό, θα έχουμε μάτσα. Και όντως το άπλωμα της επίθεσης του Ολυμπιακού. Εντάξει, ήθελα να πω για τον Αταμάν. Προφανώς ο άνθρωπος δεν κοιμήθηκε ή δεν χάζευε στον πάγκο. Σκέφτηκε ότι είχε και πολύ την εμπιστοσύνη στους παίχτες του ότι θα βρουν 2-3 εισαγωγικές πάσες στο Λεσόρ, να πάρει και δύο φάουλ τον Παπα-Νικολάου και το μάτι θα τελειώσουν με συνοπτικές διαδικασίες. Δεν το κάνανε όμως οι παίχτες του και συνέχισε και παρόλα αυτά έβγαλε το τελευταίο πεντάλεπτο με αυτή τη λογική. Δεν έβαλε το Μίτογλου για να απαντήσει στο small ball και να τον βγάλει να τεντώσει το γήπεδο. Ή δεν άφησε το Λεσόρ να κάνει μόνο screen και να παίζουν οι guard. Επέμειναν εκεί να περάσει μπάλα χαμηλά. Από την άλλη, ρε παιδιά, αυτή η μάχη των προπονητών είναι τόσο ωραία. Ότι τώρα ο άλλος έκανε κάτι τελείως ανορθόδοξο και δούλεψε. Να δούμε τώρα την επόμενη φορά θα το δοκιμάσει ή όχι. Γιατί ξέρετε, το ένα μάτι με το άλλο συνδέονται. Δεν είναι. Ναι. Στο επόμενο derby θα έχουν ξεχάσει οι προπονητές τι έγινε. Ναι. Που είδαμε. Κάνε ένα πρώτο σχόλιο. Στο τέλος της βραδιάς, οι δύο ομάδες ήταν κερδισμένες και χαμένες παράλληλα. Ναι. Θα σου πω κάτι. Νίκη σαν νητά και ήταν σαν νίκη. Θα σου πω κάτι. Ο Παναθηναϊκός απέκτησε ένα προβληματισμό από το παιχνίδι. Όταν το παιχνίδι έφτασε στους 15 και ο Ολυμπιακός έμεινε χωρίς σέντερ, είχε την ευκαιρία. Πιο πολύ αυτά είναι για την Ίντριγκα, για το Γόητρο κλπ. Είχε την ευκαιρία να διασύρει τον Ολυμπιακό. Στο ΣΕΦ το έκανε. Όταν το μάτς τράβωσε για τα καλά στον Ολυμπιακό, ο Παναθηναϊκός το πήγε στο 6. Στους 12 δεν τον διέσυρε. Σε μάτς 66 πόντων 12 διαφορά. Τέλος πάντων. Έφαγε 54, δηλαδή. Τον διέσυρε. Είχε την ευκαιρία να του ρίξει 20-25, ρε παιδί. Αν το κάνει σαν αγωγιά 75 κατοχές, του είχε ρίξει 20 πόντους στο ΣΕΦ. Αυτό θέλω να σου πω. Εντάξει. Δεν κάνω αναγωγή 75 κατοχές. Εντάξει. Λοιπόν. Είχε την ευκαιρία να του ρίξει 20-25 πόντους. Και στους 15 να έλεγε. Είχε την ευκαιρία για μια θριαμβευτική νίκη. Η οποία θα γέμιζε τον ίδιο τον Παναθηναϊκό με τρομερή αυτοπεποίθηση και θα μεγάλωνε τον προβληματισμό στον Ολυμπιακό. Θα άρχισαν οι. Ξέρεις. Τελικά ο κόσμος του Ολυμπιακού μόνο απογοητευμένος δεν ήταν μετά το μάτς. Λοιπόν. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν δεν το κατάφερε αυτό και έκανε τον Ολυμπιακό να πιστέψει ότι παρατρίχα, αν ήταν λίγο πιο προσεκτικό στο λέει από γκος, θα μπορούσε να έχει κλέψει ένα διπλό από το πουθενά. Ναι. Γιατί θα ήταν η κλοπή της δεκαετίας. Δηλαδή. Δεκαετία, εντάξει, ναι. Έχεις δει άλλο παιχνίδι να derby Ιωνίων, να γίνεται τέτοια ανατροπή. Εμένα θα μου θύμιζε σαν ανατροπή εκείνο το μνημειώδες παιχνίδι του σεζόν 6-7, ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, που ο Παναθηναϊκός έχει γυρίσει παιχνίδι 6 πόντων σε 40 δευτερόλεπτα. Με το κλέψιμο του Διαμαντίδη, το goal foul του Μπατίστ και τις υψωμένες γροθιές του Γκέρσον που τελικά χάνει το μάτσο. Στα πιο πρόσφατα νομίζω ότι θα πάμε σε αυτό που είχε πάρει ο Παναθηναϊκός στο ΣΕΦ με τον Έντοβιτς. Με τα 9 στα 13 τρίποντα στο δεύτερο ημίχρονο. Σωστό. 13 στο 19. 9 στα 13 τρίποντα στο δεύτερο ημίχρονο. Άκουσα 19 στα 13 και λέω.
13 τρίποντα. Τέλος πάντων. Και τα 4-28 του Ολυμπιακού. Ο Παναθηναϊκός όμως διαπίστωσε ότι τον Ολυμπιακό δεν σε παίρνει να τον υποτιμήσεις ούτε 2 λεπτά μέσω ενός αγώνα που κέρδισε. 100%. Εσύ, Κατάλαβες. ένα να έχει χάσει από εκείνα τα πολύ τραβηγμένα που βάζει ο Γκραντ, όταν που την κρατάει διψήφια τη διαφορά για λίγο, μέχρι τελικά ο Ολυμπιακός να γυρίσει για τα καλά. Ένα να έχει χάσει από εκείνα, θα είχαμε άλλο μάτς. Ναι. Και θα έχει γίνει και χαμός με την ένσταση για το τρίποντο του Πίτερς που έχει και δίκιο ο Παναθηναϊκός. Ναι. Αλλά σου λέω το εξής, ότι ο Παναθηναϊκός το κέρδισε το παιχνίδι. Οπότε έμαθε πράγματα κερδίζοντας. Ναι. Και δεν του ήρθε ουρανός φοντίλι. Μπράβο. Γιατί αυτό θα γινότανε. Και κέρδισε και χωρίς το Σλούκα και με ένα μάτς που του στράβωσε για τα καλά στο τέλος. Ναι. Και μεγάλη νίκη. Ο Ολυμπιακός από την άλλη, για ακόμα μια φορά επιβεβαιώνει αυτό που έχουμε πει άπειρες φορές, ότι είναι δύσκολο να κερδίσει, αλλά και πολύ δύσκολο να χάσει. Ναι, δεν χάνει εύκολο ο Ολυμπιακός με τίποτα. Ναι. Πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα στραβά όπως έγινε στην Πασκόνια για να χάσει εύκολα. Ναι. Ταυτόχρονα όμως στο να νικήσει είναι. Και έδειξε Στο να νικήσει τέτοιο μάτσα. ότι, κοιτάξτε να δείτε, έχετε καλύτερο υλικό από εμάς. Έχετε πολύ καλύτερη ψυχολογία από εμάς. Αλλά εμείς είμαστε Λερναία Ύδρα. Πρώτα απ' όλα εμείς είμαστε μαζί 3 χρόνια, όχι εσείς. Ναι, είμαστε Λερναία Ύδρα και δεν θα μας ξαναυποτιμήσετε. Γιατί την επόμενη θα τη φάτε. Κατάλαβες. Η επόμενη τώρα μάλλον θα είναι στους τελικούς. Ρε παιδί μου, υπάρχει Final Eight κυπέλου. Ποιο είναι λέτε, μισό θα κατέβει ο Ολυμπιακός. Καλά, εντάξει. Κάτσε να δούμε και πώς θα είναι ο Παναθηναϊκός. Ξέρεις, οι σχετισμοί αλλάζουν πολλές φορές. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να του βγει μακριά από εμάς, μακριά από τον οποιοδήποτε, να του βγει ένα σοβαρό τραυματισμό για να έχει θέμα τότε. Δεν ξέρεις πώς θα είναι η ομάδα στο Final Eight. Κάτσε να δούμε, σου λέω. Και επίσης, ακόμα και μισός να είναι Ολυμπιακός, είναι αυτό που λέμε, ότι δεν μπορείς να τον υποτιμήσεις. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Μπορεί να σου βγάλει την ψυχή, πράγματι. Μην υποτιμάτε την ομάδα μου που έλεγε και ο Ιβάν. Σωστό. Παναθηναϊκός είμαστε. Ναι. Μην το κάνετε αυτό. Τι ωραίες δηλώσεις. Τέλος πάντων, ναι, πάμε παρακάτω. Κατάλαβες. Κάτι τέτοιο μπορεί να πει και ο Μπαρτζόκας. Και για μένα. Έχει παραλληλιστεί πάρα πολλές φορές ο Ιωβάνοβιτς με τον. Όχι ο Ιωβάνοβιτς. Ναι, ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς και Για μένα ο Μπαρτζόκας. Ένα σχόλιο λίγο εκτός του αγώνα. Για μένα ο Μπαρτζόκας είναι ένας τεράστιος προπονητής. Δεν θα μπω στη διαδικασία να πω αν είναι ο μεγαλύτερος προπονητής στην Ευρωλίγκα αυτή τη στιγμή. δεν χρειάζεται. Για μένα κακός. Οι top 5 προπονητές στην EuroLeague κάθε χρόνο έλεγαν το πόσο καλύτερη παρουσιάζεται η ομάδα τους που δεν εξαρτάται μόνο από τους ίδιους, έτσι κρίνονται. Κακός δίνει αξία σε ανθρώπους που δεν τον βλέπουν. Που δεν τους βλέπει μάλλον. Που θα τους βλέπει αυτός. Κατάλαβες. Ναι. Σε ρωτάει κάτι. Η αλήθεια είναι ότι ήταν αστείο το σκηνικό, πάντως δεν το λέμε κι αυτό. Ναι, αλλά. Ρε παιδί μου, αφού είμαστε που είμαστε σε full mode τοξικότητα εκείνη τη στιγμή, από τη μεριά του, αυτή τη φορά από τη μεριά του προπονητή του Ολυμπιακού, απέναντι σε έναν άνθρωπο που του είχε ασκήσει βέβαια απίστευτη δολοφονία. Χαμογελάς, Ναι. του απαντάς. Πώς έκανε ο Αλμέιδα. Πώς έκανε ο Αλμέιδα στον άλλον που του λέει έχεις γελάσει πιο πολύ σε ντέρμπι. Και του λέει ο Αλμέιδα, χαμογελάει ενώ οι άλλοι ξέρεις έχουν πέσει να τον φάνε. Please continue my friend. Και χαμογελάει και το πηγαίνει εκεί που θέλει αυτός. Όμως και ο Λουτσέσκου μετά την 4 στο Καρασιάκης που. Κάναμε ένα κακό μάτι, λέει. Continue my friend. Ναι. Δεν χρειάζεται να μπαίνεις τώρα σε αυτό το. Γελάσαμε πάντως όλοι. Εντάξει, γελάσαμε. Σου λέω για την εικόνα του ίδιου. Ναι, εντάξει. Κοίτα, τουλάχιστον αν είναι να υπάρχει τοξικότητα, ας υπάρχει έτσι. Να γελάμε και λίγο αυτό. Ναι, άστο, όχι, θα σου πω κάτι. Ακριβώς επειδή είπες και εσύ ότι Μπαρτζόκα μην δίνεις αξία, και εμείς εδώ, ας πάμε στο μπάσκετ. Ναι. Να πούμε ότι, μια και το πας στον Μπαρτζόκα, να πω κάτι που δεν μ' αρέσει. Δηλαδή, του πάνε επί 31-14 βολές, ρε coach. Εντάξει τώρα, δηλαδή, εντάξει, προσπαθούμε να πούμε εμείς που έχουμε μια σελίδα και ξέρουμε το 1/1000 του μπάσκετ που ξέρεις εσύ, ότι οι βολές δεν κρίνουν ποιον σφύριξε η διαιτησία, ποιον ευνόησε. Γιατί μας το πας τώρα εκεί, ας πούμε, και μετά να προσπαθούμε. Γιατί να σου πω κάτι. Στα σχόλια και στα άρθρα. Τα σχόλια σε άρθρα θα είναι σε εμάς, ξέρω εγώ. Εμείς ως δημοσιογράφοι πρέπει μετά να κουλαντρήσουμε λίγο τον κόσμο και να τους πούμε: εντάξει, ρε παιδιά, μην το κρίνετε έτσι, μην τρελαίνεστε, ας πούμε κτλ. Εν τω μεταξύ, λέει στην αρχή αυτό είναι περίεργη δήλωση. Γιατί στην αρχή λέει αυτό για τις 31-14 βολές και μετά λέει ότι θα δούμε τι φταίει. Βλέπεις ότι ρε παιδί μου ξέρει ότι πρέπει να δει αυτό στην ομάδα του τι συμβαίνει, αλλά ταυτόχρονα μου πετάει και αυτό το σχόλιο.
Και μου τα κάνει λίγο. Και λες σε αυτό το σημείο είναι μπηχτή προς τη διαιτησία ή είναι μπηχτή προς την ομάδα του. Που δεν πήγε προς ότι, το σε ένα καλά, match, ότι σε ένα μάτς που ήταν τόσο physical είχε τόσες λιγότερες βολές. Όχι, εντάξει. Γενικά, απλά επειδή θέλω να το πω, είπαμε πριν το παιχνίδι να μην μπούμε για τη διαιτησία. Εγώ όμως θέλω να πω μόνο ένα πράγμα. Καλή ήταν πολύ Επειδή είδα και από τις δύο πλευρές, κλασικά όταν η διαιτησία είναι 50-50 και οι δύο ομάδες διαμαρτύρονται. Έτσι, Οπότε θα σου πω το εξής. Για να διαμαρτύρεται και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, η διαιτησία έχει πάει πάρα πολύ καλά. Με τα 5 λανθασμένα σφυρίγματα από τη μία και 5 από την άλλη. Δεν υπάρχουν. Στο NBA, μέχρι και στο NBA γίνεται αυτό. Το έχει πάει εξαιρετικά. Ναι. Και η Τσαρούχα με τη διαιτησία της προχθές έχει βουλώσει στόματα. Γιατί είναι η καλύτερη της τριάδας των διαιτητών. Γι' αυτό και είναι πρώτη. Ο Πιτσίλκας έχει κάνει λάθη, ο Σιμεωνίδης έχει κάνει λάθη, η Τσαρούχα είναι σχεδόν Φαίνεται του ορισμού τη μέσα. αψεγάδιες. Όλα τα μάτια που μυρίζουν παρότι έχει οριστεί Τσαρούχα. Σε όλα. Δεν είναι τυχαίο. Ναι, και γίνονται ακόμα περισσότερο μπαρούτι, αλλά εντάξει, όχι απαραίτητα με τη δική της ευθύνη. Δηλαδή, εντάξει, αν η Τσαρούχα δεν ήταν γυναίκα, δεν θα έχει αυτές τις. Ναι, εντάξει. Δηλαδή τώρα μισό λεπτό. Οι οπαδοί τη ΑΕΚ που είναι οι πρώτοι που την έχουν βάλει στο στόχαστρο και δεύτερο ο μεγαλομέτωχο του Παναθηναϊκού για να είμαστε δίκαιοι. Πριν το μάτσο, όταν ορίστηκε. Αν και η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος του Παναθηναϊκού δεν ασχολήθηκε λεπτό. Ευτυχώ. Προς τιμή τους. Η αλήθεια Και είναι. επίσης, κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουν τα γήπεδα να είναι αντικείμενο σεξιστικών επιθέσεων. Καλά, κάτι λες. Γιατί. Δες τι έγινε και με το χαμένο πέναλτι του Ιωαννίδη εχθές να σε πάω σε άλλο άθλημα. Τι έγινε. Τι πέσανε στη Βουλγαράκη, δεν το είδες. Δεν το παρατήρησα, δεν ασχολήθηκα πολύ. Το έγραψα, καληνύχτα, γεια σας. Βλέπεις ότι όλοι τελειωμένοι κάθονται Κύπελλο Ελλάδας δεν ασχολείται σχεδόν κανένας. Αδιάφορο το κυπελάκι, έχω πει. Τα λέω. Για την Ελλάδα το έχω πει. Μακάρι ο τελικός του κυπέλου στην Ελλάδα να είναι ατρόμητος πανετολικός στα κύπελα, είναι για αυτές τις ομάδες. Όντως μετράει αυτό. Πώς είναι, Το κρατάω. πώς είναι στο. Πώς το παίρνει Manchester United και νόμιζε κάτι άλλο χρόνια στην Αγγλία. Πώς στην Ισπανία το πήρε η Σασούνα. Μπράβο, ναι. Τέλος πάντων, ας την μπάλα. Πάμε να φύγουμε. Ο κόσμος του ΣΑΙΚ τα βάζει με την Τζαρούχα, το οποίο όμως είπαμε ότι κάθε φορά που έχουν και οι δύο παράπονα, οι δύο πλευρές, πιθανότατα είναι καλή διαιτησία. Και ο κόσμος του Παναθηναϊκού παίρνει ένα ακόμα συν, ακριβώς επειδή επί της ουσίας δημιουργήθηκε κλίμα απέναντι στη διαιτητρία του αγώνα. Ναι. Στην πρώτη διαιτητρία του αγώνα. Τέλος πάντων, ό,τι μάτσο όμως μυρίζει παρότι το παίρνει Τσαρούχα και μέχρι τώρα με πολύ μεγαλύτερα ποσοστά επιτυχίας από ό,τι μη. Και παίρνει και ένα συν για το σκηνικό με τον Μιλουτίνοφ. Ο κόσμος, ναι, εντάξει. Αν και αυτό έχει φανεί πλέον. Ότι μέχρι και στα ελληνικά γήπεδα έχει καταφέρει να εσχωρήσει αυτό το ότι στον τραυματία το οπαδικά φεύγουν από τη μέση και πολύ σωστά. Εντάξει. Και πολύ σωστά. Λοιπόν, θες να πιάσουμε. Περίμενε, να σου πω κάτι, περίμενε μισό λεπτό. Αν τραυματιζόταν ο Σπανούλης στο ΑΚΑ ή ο Λούκας στο ΣΕΦ, πιστεύεις θα υπήρχε χειροκρότημα? Μια μερίδα θα χειροκροτούσε, πιστεύω. Ναι, και οι υπόλοιποι θα τους ρίχνανε σφαλιάρες. Ή δεν θα λέγανε τίποτα και μετά στο επόμενο δευτερόλεπτο υπήρχε σύνθημα με τη μάνα του εκάστοτε παίχτη. Εντάξει. Ο Μιλουτίνοφ νομίζω είναι και συμπαθής γενικά, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει, είναι και χαμηλών τόνων. Αν και εντάξει, προφανώς θα έπρεπε να είναι η αντιμετώπιση ίδια για όλους. Δεν το συζητάμε. Ας πούμε, ο Λαρετζάκης μετά το άκουσε. Ναι. Το σύνθημα το άκουσε. Θες να πιάσουμε κάτι τακτικό για το μας, νομίζω δεν χρειάζεται γιατί σε αυτά τα μας πάει και λίγο περίπατο η τακτική. Θα σου πω κάτι, μου άρεσε. Όχι, ο Μήτο Γλώσσα δεν βάλε κανείς μια. Είδα ότι ο Ολυμπιακός προσπάθησε πάρα πολύ με backdoor. Πολλά κοψίματα. Και δεν παρουσιάστηκε έτοιμη άμενα το Παναθηναϊκό γι' αυτό. Ναι, δεν παρουσιάστηκε καθόλου έτοιμη. Και μάλιστα. Να ένα μάτς που έχει πάρει την επίθεση ο Παναθηναϊκός, μια και το λέγαμε προηγουμένως. Ναι. Και μάλιστα. Ο παίχτης, ο οποίος ειδικά πέρυσι όλη τη χρονιά και βασικά τα τελευταία χρόνια το κάνει κατά κόρον αυτό με τα κοψίματα, ο Παπα-Νικολάου, δεν έχει βοηθήσει καθόλου. Ένα βρήκε. Ένα κόψιμο βρήκε και ένα τρίποντο στο τέλος. Έχει βάλει καλά ο Παπα-Νικολάου. Έχει 5 πόντους, οι οποίοι είναι στα τελευταία λεπτά. Ένα στον εμφανδιασμό και ένα τρίποντο. Ναι, κι όμως. Στο σημείο που παίζει ως πεντάρι. Είναι εκεί που έχει τεντωθεί τελείως η άμυνα του Παναθηναϊκού. Είχα την αίσθηση. Έχει τεντώσει το γήπεδο ο Ολυμπιακός τελείως εκεί και βρίσκει ένα ελεύθερο τρίποντο και το βάζει. Είχα την αίσθηση επειδή τον είχα παίξει και σε ένα κόμπο να βάλει 7, νόμιζα ότι είχε λήξει το μάτσο με 0. Όχι, έχει 5. Τέλος πάντων. Ένα κάρφωμα στον εμφανδιασμό και ένα τρίποντο. Οκ. Πάντως ο Παπα-Νικολάου έχει θεματάκια φέτος. Θεματάρες έχει φέτος. Τα λέγαμε στην αρχή της χρονιάς. Έχει 32% στο τρίποδο τώρα, το οποίο τον Ολυμπιακό τον πονάει πάρα πολύ.
Να πούμε κάτι. Αν θες να πιάσουμε κάτι αγωνιστικό, πρέπει να πω ένα φαινόμενο που παρατηρώ: ότι η πρώτη πεντάδα του Ολυμπιακού δεν παίζει καλά το τελευταίο διάστημα. Και επειδή ξεκινάει και τα δεύτερα ημίχρονα, ο Ολυμπιακός αρχίζει και ο Ολυμπιακός χάνει τις τρίτες περιόδους γι' αυτό το λόγο. Με τη Μακάμπι το πήγε καλά. Εντάξει, τη Μακάμπι την έπαιξε από την αρχή. Οκ, πάει αυτό. Από εκεί και πέρα σε όλα τα υπόλοιπα μάτς που έχουμε δει, ο Ολυμπιακός παίρνει μπρος όταν μπαίνει το δεύτερο rotation. Και πάντα το δεύτερο rotation έχει αναγυρίσει. Δηλαδή ο Γκος με τον Μιλουτίνοφ και τον Πίτερς που συνήθως μένει μέσα, ας πούμε. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις ο Ολυμπιακός έχει αναγυρίσει και ένα σημείο διαφορά 10 πόντων, ας πούμε. Δεν τον βοηθάει αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνετε ότι ο Μπαρτζόκας πηγαίνει με αυτούς που του δίνουν, που έχουν ακριβώς υπηρετούν τις αρχές του μες στο γήπεδο κτλ. Αλλά όταν έχει παίξει έτσι όπως έχει παίξει το πρώτο ημίχρονο στη Βαρκελόνη, στο πρώτο ημίχρονο στη Βιτόρια και στο πρώτο ημίχρονο στο ΆΚΑ, η πρώτη πεντάδα, τον Γόκαπ, Κάναν, Παπα-Νικολάου, Πίτερς και όποιος από τους δύο ψηλούς είναι υγιής. Όταν έχει κάνει λοιπόν αυτές τις εμφανίσεις στα πρώτα ημίχρονα, δεν πρέπει να ξεκινήσει το δεύτερο μέχρι. Αρχίζει πλέον και γίνεται επαναλαμβανόμενο. Δηλαδή, ο Γόκαπ με τον Παπα-Νικολάου, ειδικά τώρα που δεν μπορούν να σταυρώσουν σουτ με τίποτα, να το πω λαϊκά τελείως, αυτοί οι δύο, δεν μπορούν να είναι στην ίδια πεντάδα αυτή τη στιγμή. Με κανέναν τρόπο. Δημιουργεί περισσότερα προβλήματα από όσα λύνει αυτό το πράγμα. Συν ότι ο Παπα-Νικολάου το βλέπει ότι δεν παίζει ούτε καλή άμυνα πλέον. Το οποίο δεν ξέρω. Υπάρχει άλλο διάστημα στην καριέρα του που τον βλέπει ένα μήνα να μην μπορεί να παίξει άμυνα τον Παπα-Νικολάου. Μεγαλώνει. Ο Παπα-Νικολάου, ό,τι και να κάνει στην επίθεση. Μεγαλώνει και έχει κουραστεί. Και... Αυτό είναι το ότι έχει κουραστεί. Στο μυαλό είναι το πρόβλημα. Δεν πιστεύω ότι. Μεγαλώνει. Εντάξει, οκ, δεν είναι. Αλλά. Χάνει φάσεις που δεν τις χάνει ο Παπα-Νικολάου. Ποτέ δεν τις έχανε. Τις φάσεις που χάνει πλέον. Και θεωρώ ότι είναι καθαρά θέμα κόπωσης. Και που του βγαίνει και πνευματική. Όπως του Γόκαπ η πνευματική κόπωση του βγαίνει ότι δεν μπορεί να πάρει απόφαση μπροστά. Και καταλήγει να τριπλάρει με όλη την επίθεση. Του Παπα-Νικολάου του βγαίνει σε κάποιες άμυνες. Εντάξει. Το θέμα είναι. Ξέρεις, υπήρχε το παλιό. Τώρα προέκυψαν οι τραυματισμοί των δύο ψηλών, με συγχωρείτε σε διακόπτω, και ξαφνικά πάλι ο Ολυμπιακός μπαίνει σε mode έκτακτης ανάγκης που δεν μπορεί να ξεκουράσει κανέναν. Πρέπει να τους έχει στα κόκκινα όλους. Ναι. Και υπάρχει και ο Γκος που έχει θεματάκι. Ο Γκος με τα μυϊκά προβλήματα, εντάξει, και το τελευταίο διάστημα ζορίστηκε και στη Βαρκελόνη και στη Βιτόρια και με τον Παναθηναϊκό, έπαιξε πολλά λεπτά. Ναι. Ήταν λογικό κάποια στιγμή να βγάλει ενοχλήσεις, γιατί είναι που είναι ευπαθής στα μυϊκά. Εντάξει. Εδώ η διαχείριση όμως που έγινε, εύλογα, δεν μπορούσε να τον βγάλει. Έβγαινε έξω ο Γκος και πονάγανε τα μάτια μας, ας πούμε. Εύλογα πάρει το αλλά δεν μπορεί. Νομίζω ότι ανεξαρτήτως αποτελέσματος της φετινής χρονιάς. Ο Ολυμπιακός θέλει έναν γκάρ. Μόλις τελειώσει η φετινή χρονιά. Θέλει έναν γκάρ των 2 εκατομμυρίων, το λέω τώρα. Άλλο πάνω. Το λέω αυτή τη στιγμή. Αλλού το πάω. Ναι. Ο Μπαρτζόκας θα θέλει αυτή η χρονιά να τελειώσει, να φύγει. Και triple crown να κάνει στο τέλος ο Ολυμπιακός. Αυτή η χρονιά να πάει από εκεί που και να πει ότι αυτό το πράγμα έτσι όπως το χτίσαμε φέτος δεν μπορεί να ξαναγίνει. Να πάει Final Four Ολυμπιακός και να σκεφτεί ο Μπαρτζόκας άξιζε τον κόπο με αυτό που τράβηξα μέσα στη χρονιά. Δηλαδή ο Μπαρτζόκας πρέπει κάθε μέρα, κάθε διήμερο, δηλαδή πάει τώρα ο Γκος και του λέει «Κότσο, πονά στο δικέφαλο». Ναι. Δηλαδή ο Μπαρτζόκας που το έχει και εύκολο λίγο με το Χριστό και την Παναγία, φέτος πρέπει να τους έχει στολίσει περισσότερο από κάθε χρονιά. Να σου πω κάτι, ευτυχώς που το έχει εύκολο, θα ακουστεί περίεργο, να το βγάζει λίγο από μέσα του. Γιατί αν το κρατάς όλο αυτό το άγχος και όλη αυτή την πίεση, θα πάει εγκεφαλικό στο τέλος. Μιλάμε, ο άνθρωπος δεν έχει καταφέρει 2 εβδομάδες συνεχόμενα να είναι ήσυχο το κεφάλι του. Έχει μόνιμα ένα. Δηλαδή, αν βγει ο Γιώργος ο Μπαρτζόκας και πει «Παιδιά, εγώ δεν μπορώ να κινηθώ πλέον», θα το καταλάβω. Δεν μπορώ να κινηθώ. Ποιος θα μπορούσε στη θέση του. Η χρονιά είναι τρέλ. Δηλαδή είναι... και ο Παναθηναϊκός δεν έχει παίξει πλήρως. Θα πατήσει και ο βοηθός του. Το Μπαρτζόκα. Δηλαδή τι άλλο πρέπει να γίνει. Χάνει για μεγάλο χρονικό διάστημα τον ψηλό του, τον Μιλουτίνοφ, ο οποίος τραυματίστηκε σε high five με τον Παπα-Νικολάου. Σε high five, τον πάτησε πάνω στο πόδι του Παπα-Νικολάου. Πήγε να του δώσει το χέρι του να τον συγχαρεί γιατί είχε βάλει καλάθι ο Μιλουτίνοφ και τον πάτησε. Ναι, και μας καλά τραυματίστηκε. Να πω ότι έπαθε ένα διάστημα. Εδώ μιλάμε για κάταγμα στο πέμπτο μετατάρσιο, παιδιά. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Αυτά δεν γίνονται. Είναι δύσκολα τα πράγματα εδώ, παιδιά. Με τέτοιους τραυματισμούς έχουν χάσει χρονιές βαριά κορμιά σαν τον Μιλουτίνοφ. Επειδή κάποιοι είπαν ότι μπορεί να επιστρέψει και νωρίτερα και εντάξει δεν πειράζει, πάμε με αγωγή, συντηρητικά κτλ. Και το χειρουργείο ακόμα δεν ξέρει αν τα πετύχει. Είναι ζώρικος ο τραυματισμός πάρα πολύ. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν ο Ολυμπιακός μπορεί να ξαναπολογίσει το Μιλουτίνοφ για φέτος, να το πω αλλιώς. Ναι. Και ο Παναθηναϊκός έχει τρομερά θέματα με τραυματισμούς και δεν έχει παίξει ποτέ πλήρης. Απλά έχει
μεγαλύτερο βάθος. Ή τέλος πάντων. Έχει σταθερές ο Παναθηναϊκός. Ο Ναν και ο Γκραντ σχεδόν πάντα παίζουν καλά. Ο Ολυμπιακός είναι λίγο όπως ξυπνήσει. Όπως ξυπνήσει, εντάξει, όχι όπως ξυπνήσει. Απλά είναι κουρασμένος ο άνθρωπος, το έχουμε ξαναπεί. Ναι. Άρα παίζει ρόλο το πώς ξυπνήσει. Να κλείσει ένα καλό 8ωρο, να ξυπνήσει να είναι φρέσκος. Να ξυπνήσει να είναι φρέσκος, ναι, σωστό. Γιατί. Μη. Σε κόβω εδώ. Τι, μη. κατάλαβες τι θέλω να πω. Φυσικά και κατάλαβα. Ρε παιδί μου, απλά θέλω να πω ένα πράγμα μόνο. Ο ποιοτικός ύπνος είναι ας πούμε 12 με 8, 1 με 9. Δεν είναι 5 με 1. Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι που έχει sleeping coach, τίποτα άλλο δεν λέω. Τι έχει ο. Sleeping coach. Έχει προπονητή, έχει άνθρωπο που τον βοηθάει να φτιάχνει το πρόγραμμα του ύπνου του για να είναι πάντα φρέσκος. Ναι. Να δίνει το 100% ακόμη και στην προπόνηση. Λοιπόν, και πάμε παρακάτω. Δεν πίνει ουίσκι και τέτοιο Λεβαντόφσκι. Τώρα υπονοείς πράγματα που θα Όχι, μας κυνηγήσουν. Θα μας μαλώσουν. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω γιατί να σου πω και κάτι. Γιατί εντάξει, ειδικά στους μπασκετμπολίστες το θέμα ξενύχτη, μια και το έθεσες, συζητιέται παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Ο Τζέιμς και ο Καλάθης είναι ας πούμε, παραδείγματα ανθρώπων που έχουν κατηγορηθεί πολλάκις. Και εντάξει, οι άνθρωποι πάντα μέσα στο γήπεδο ήταν μαγικοί. Ας πούμε. Οπότε, εντάξει. Δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε παραπάνω με αυτό το θέμα. Πού θέλαμε να καταλήξουμε, ναι. Ο Ολυμπιακός τώρα έχει πρόβλημα, πάει να πάρει ψηλό. Πιθανότατα αυτό θα είναι ο Μόζες Ράιτ. Όταν έρθει η ώρα θα σας ενημερώσουμε γι' αυτόν. Εντάξει. Δεν χρειάζεται. Ήδη έχει γραφτεί το πρώτο. Ναι, όχι, θα σας ενημερώσουμε. Να κοιτάξουμε λίγο και το αγωνιστικό του προφίλ. Αυτό θέλω να πω. Σχετικά με το βάθος που έλεγες και τον Παναθηναϊκό, είναι ότι έχει σταθερές. Δηλαδή ο Γκριγκόνης, ο Γκραντ, ο Ναν και ο Σλούκας όταν είναι καλά. Ο Λεσόρ και ο Μίτογλου, αυτός ο κλειστός κύκλος παικτών πάντα παίζει καλά. Λίγο πολύ. Κοιτάξτε, μπορεί σήμερα να μην είναι καλά ο ένας, αλλά λογικά κάποιος από. Δηλαδή, μπορεί σήμερα να μην είναι καλά ο Μίτογλου, ο Ναν όμως δεν το έχει τίποτα, βάλει 25. Να παίξει και τους δύο. Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα, το περίεργο με τον Παναθηναϊκό. Αν σου έλεγα στην αρχή της χρονιάς ότι ο Παναθηναϊκός θα αναγκαστεί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα τη σεζόν να βασιστεί στο Grand. Εδώ δεν έχει αναγκαστεί. Εκτός και πες ότι τον έχει αναγκάσει η απόδοση του Grand να βασιστεί σε αυτόν. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά έχουν προκύψει τραυματισμοί του Σλούκα, του Βιλντόσα. Πάλι τον Grand ξεκινάει για Παναθηναϊκός. Έχει παίξει και 4 θέσεις περιφέρειας, παιδιά. Φέτος για πολλά λεπτά. Αν σου έλεγα λοιπόν ότι ο Παναθηναϊκός θα βασιστεί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και επειδή αυτοί παίζουν καλά. Και επειδή υπάρχουν τραυματισμοί στον Γκραντ, στον Γκριγκόνης ως τριάρι και στον Μίτογλου, ο οποίος είχε να παίξει 2 χρόνια μπάσκετ. Θα μου έλεγες και θα σου έλεγα κι εγώ ούτε δέκατος. Μόνο για το Μίτογλου θα σου έλεγα σίγουρα. Γιατί συγκεκριμένα όταν είδα τη στελέχωση τη φινοτλάνη του Παναθηναϊκού, το πρώτο πράγμα που μου πέρασε από το μυαλό ήταν ότι αν δεν κάνει χρονιά καριέρα ο Μίτογλου δεν βγαίνει το πράγμα. Και ο Μίτογλου κάνει χρονιά καριέρα. Θέλω να σου πω ότι το άλλο η άλλη ατυχία, όχι ατυχία, η ευλογία για τον Παναθηναϊκό είναι αυτό που σου λέω. Η ατυχία για τον Ολυμπιακό είναι ότι ας πούμε δεν έχει βγει και ένας Μπρασντέικης να κάνει μια καλή χρονιά. Δεν έχει βγει ένα Σίγμα να είναι έστω αξιοπρεπής, να κάνει μια σεζόν των 5 πόντων, των 3 assist και των. Πάει να κάνει τρίτη μεταγραφή μέσα στη χρονιά ο Μπαρτζόκας. Δεν πρέπει να έχει ξαναγίνει στην καριέρα του ποτέ αυτό. Ναι. Ποτέ. Ουσιαστικά έχει παραδεχτεί το μοναδικό πράγμα που. Δεν θέλει να το κάνει. Που ο Μπαρτζόκας πρέπει να κάνει το σταυρό του και να πει μην το χάσω και αυτό, είναι ο Πίτερς. Γιατί ακόμα και ο Κάναν έχει τα σκαμπανεβασματάκια του. Είναι καλός ο Κάναν, πολύ καλός, αλλά ο Πίτερς είναι αυτός ο οποίος έχει κάνει το αδιανόητο step up. Ο Κάναν έχει κάνει το αναμενόμενο step up. Για τον Κάναν το περιμέναμε ότι θα είναι αυτός που είναι φέτος σε γενικές γραμμές. Εγώ το αντίθετο περίμενα. Τι? Το αντίθετο περίμενα. Θα σου πω γιατί. Θεωρούσα ότι ακριβώς στα ίδια συστήματα με τον Βεζένκοφ, ο Πίτερς θα μπορεί να είναι ένα μέρος του. Ρε, ο Πίτερς είναι σαν να πετάει βότσαλο στον ωκεανό. Δεν είναι αυτό. Αυτό ήταν πάντα η καριέρα του Πίτερς. Ο Κάναν υπάρχουν στιγμές που παίζει λεπτά συνεχόμενα με την μπάλα στα χέρια του. Δεν το έχει αυτό ο Κάναν. Αυτός κάνει το εκτός ρεπερτορίου. Κατάλαβες τι εννοώ. Καταλαβαίνω. Εκεί θεωρώ την μεγάλη υπέρβαση και ταυτόχρονα βέβαια. Καταλαβαίνω πώς το πας, αλλά θα σου πω κάτι. Υπήρχαν διαστήματα μέσα στην περσινή σεζόν που ο Κάναν μ' άρεσε. Σίγουρα. Σε άλλο ρόλο από αυτό που έχει τώρα όμως. Ναι. Ο Πίτερς. Δεν υπήρχε ούτε μισή στιγμή πέρυσι στη σεζόν. Ναι, δεν έπεισε. Οπότε λέω ότι. Δεν έπεισε. Κυρίως πνευματικά είναι πιο δύσκολο να κάνει αυτό το πράγμα που κάνει ο Πίτερς. Αλλά τόσα λεπτά που έπαιζε ο Πίτερς, εντάξει. Δηλαδή, ο Πίτερς με όγκο προσπαθειών θα βάζε, δεν υπήρχε περαιτέρω. Τέλος πάντων, εντάξει, είναι άλλη κουβέντα αυτή. Τι άλλο, έχουμε τίποτα άλλο. Έχουμε. Τίποτα άλλο.
Έχουμε τον Άρη που έπαιζε με την Μπουργκ και το πάλεψε πάρα πολύ. Είναι πρωτοπόρο του ομίλου του. Είναι πάνω από την Gran Canaria, ο οποίο το πήρε πέρυσι, έτσι. Και ήταν πρωτοπόρο όλη τη χρονιά. Δεν έχει περάσει πλέον η γαλλική ομάδα. Καταπληκτικό ο Άρης το παλεύει πάρα πολύ για το Eurocup. Αλλά τώρα το αν θα προκριθεί παίζεται. Είναι μακιάνο όπω είπε off the record, αν δεν κάνω λάθος. Δεν σταθήκαμε στο Περιστέρι καθόλου που έκανε μεγάλο δίπλωμα στο Τόφαλος και ουσιαστικά πήρε την τρίτη θέση. Ναι. Έχει το 2-2 με τον Προμηθέα. Εκεί ήθελα να σταθώ λίγο στο Περιστέρι και επειδή θα μας βγει Μπενχούρ λίγο το podcast, να το πάω γρήγορα. Του έχει βγει φοβερά η μεταγραφή του Love. Ναι. Ο οποίος είναι πολύ πιο συμβατός με το υπόλοιπο ρόστρο από ότι είναι ο Χάντζ. Ο οποίος Χάντζ είναι ένα σκόρερ ολικής, αλλά φάνηκε ότι ποτέ δεν κούμπωσε στο ρόστερ. Ναι. Γιατί κάνει λίγο ό,τι θέλει μες στο γήπεδο και. Εντάξει, όσο ταλέντο και να έχεις, πρέπει να παίξεις λίγο με τους άλλους. Έχει κάνει φοβερό step up ο Τόμψον Ναι. και φοβερό step up ο Ράγκλαντ. Τον είχαμε κράξει κιόλας τον Τόμ. Ο Ράγκαν την αρχή τη σεζόν έγραφε double-double. Το θέμα είναι ότι οι υπόλοιποι δεν ακολουθούσαν. Δεν είχε την επίδραση όμως. Δεν ακολουθούσαν οι άλλοι. Okay. Αυτό. Δηλαδή τώρα. Ο Τόμψον είναι φοβερός. Ο Ντάνκουμπιτς και ο Τόμψον, ας πούμε, και ο Williams που είναι καλά πλέον στα φτερά, νιώθουν καλά, έχουν αυτοπεποίθηση. Και ο Ντάνκουμπιτς είναι πολύ καλύτερος από ό,τι ήταν πέρυσι στον Προμηθέα. Έτσι. Τώρα που νιώθουν καλά λοιπόν αυτοί οι παίχτες, θα κάνουν assist και 2 πάσες παραπάνω του Ράγκαν και τους 12 assist θα παίζει 14, ας πούμε. Ένα παράδειγμα λίγο χαζό. Αλλά νομίζω ότι ο Love είναι ο έλπος, γιατί μπορεί να παίξει δίπλα στο Ράγκαν χωρίς να του παίρνει μόνιμα την μπάλα από τα χέρια και ταυτόχρονα βρίσκει και ο ίδιος ελεύθερα ζώο. Πώς λέγαμε για το Χέλ και τον Γκάουαν που συνεννοούνται. Παρόμοιες ομάδες είναι το. Από αυτή την άποψη, ναι. Στο χτίσιμο, ναι. Λογικά αυτή θα είναι το 3-4. Ναι. Εκτός και χωθεί λίγο σφίνα ο Άρης. Που γιατί έχει βρει τον τρόπο στα κλειστά μάτσα play-off, ρε παιδί μου, σε σειρά play-off. Μήπως τους την κάνει, σε κάποιον από τους δύο. Ναι. Με τεράστιο Βασίλη τον Λιόπουλο, όπως ξαναείπα. Αυτά. Θα επιστρέψουμε. Έχουμε διαβολοβδομάδα την επόμενη. Διαβολοβδομάδα είναι. Ναι. Έλα ρε. Ναι, είναι διαβολοβδομάδα γιατί μετά έχουμε 3 εβδομάδες κενό στο EuroLeague. Πώς θα βγει αυτό. Τι εννοείς? Τι θα κάνουμε με τις ζωές μας. Έχουμε κύπελο, πρώτα απ' όλα Final Eight και μετά. Αδιάφορο το κυπελάκι, το ξανάπα. Ισχύει και για τον μπάσκετ. Ισχύει και για τον μπάσκετ. Και παράθυρα εθνικών. Να πηδήξουμε από τα παράθυρα δηλαδή. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσουμε. Εντάξει. Γι' αυτό το ονομάσανε παράθυρα. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πολύ ψύχρεμη τοποθέτηση από Αντώνη. Περνάμε κατευθείαν στο section των προβλέψεων γιατί πρέπει να τον συνεφέρω. Λοιπόν, Όταν το πάμε στο στοίχημα και στο τζόγο, κατευθείαν εκεί επανέρχεται στις εργοστασιακές. πάμε. Σ' ακούω. Την προηγούμενη εβδομάδα δεν είχαμε δώσει Basket League, είχαμε δώσει Ευρωλίγκα, τώρα πάμε για Basket League. Κατευθείαν Basket League Σαββατοκύριακο. Γεια σας. Λοιπόν, γιατί το πηγαίνουμε λίγο έτσι εναλλάξ. Ό,τι θέλουμε εμείς κάνουμε, δικό μας είναι το podcast. Το βάζουμε Λοιπόν, έχουμε και λέμε Σάββατο 27 πρώτο, τελευταίο Σαββατοκύριακο του Ιανουαρίου. Τρόμαξα, ρε. Καρδίτσα ΑΕΚ. Γεια σας. No bet. Ό,τι πει ο Αντώνης, παιδιά. Δεν το πλησιάζω εγώ αυτό. Σε Καρδίτσα ΑΕΚ. Έχει φορμαρισμένη πολύ η καρδίτσα. Η ΑΕΚ τώρα είναι και με τις αναταραχές που έχει εντός στα εξωγηπαιδικά, ρε παιδί μου. Ας να πάω στο διάλογο, θα πω εγώ. Διπλό. Θα πάει με υπηρεσιακό προπονητή η ΑΕΚ εκεί. Με το Ζούρε. Θα έχει προλάβει να λύσει το θέμα με τον Πλάθα. Γιατί φαίνεται ότι είναι διαδικαστικό και περιμένουμε την ανακοίνωση. Έχει γραφτεί, έχει ακουστεί ότι μέχρι το Σάββατο θα έχει λυθεί. Ωραία, οκ. Λοιπόν, Λαύριο Προμηθέας Πατρών. Διπλό. Μωρέ, διπλό, αλλά... Θες και κάτι πιο spicy. Ωραία, παίξτε και handicap, ξέρω εγώ. Λοιπόν, Εγώ λέω θα τον ζωρίσει λίγο τον άπρε. Παίξτε άσο με handicap, ξέρω εγώ πώς θα σας το πω. πολύ περίεργο παιχνίδι γιατί είναι ενδιάμεσα από ΑΕΚ και Μούρθια. Ευτυχώς πάει ήρεμος ο Προμηθέας έχοντας νικήσει την ΑΕΚ, οπότε τώρα σου λέει με τη Μούρθια, εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, αλλά έχει χάσει από το Περιστέρι, οπότε δεν θέλει να κάνει αλήθεια στο Basket League. Αυτό τώρα την έχασε στην τρίτη θέση. Την έχασε, εντάξει, δεν την έχει χάσει οριστικά. είναι, ρε. Ναι, δεν την έχει χάσει οριστικά, αλλά. Οκ. Ισοβαθμία, αλλά έχει το 0 στα 2. Ναι. Μια νίκη παραπάνω πρέπει να κάνει από το Περιστέρι για να. Αυτό. Τέλος πάντων, πάμε. Εντάξει, νομίζω δεν έχει λόγο να τον αγχώνει αυτό το μάτσο. Αν πάει, ούτως ή άλλως, όσο πιο ήρεμος πάει, τόσο πιο εύκολα θα το πάρει. Διπλό. Την έκπληξη την παίρνει, θύμα έκπληξη πέφτει άμεσα και αγχωμένος. Περιστέρι Μαρούσι. Εντάξει.
να δώσουμε ένα over. Ένα over 161. Το Μαρούσι Το line του over είναι στο 158,5 θα βγει. Το πήρα και έφυγα. Θα βγει. Απλά θα σου πω εγώ ότι το Μαρούσι πάντα είναι ανταγωνιστικό, θα είναι και εδώ. 87-81 ακριβώς σκορ. Ναι, μην εκπλαγείς δηλαδή. Όχι καθόλου. Το Μαρούσι βάζει. Και στους αιωνίους έβαλε. Βάζει το Μαρούσι. Αυτή είναι η φάση. Εντάξει, ο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, τι να πω. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, τι να πω. Δεν έχει ωραία μάτς για προβλέψεις. Ναι, ρε γαμώτς. Μετά είναι Άρης Κολοσσός. Όπα. Τι όπα. Κάτσε γιατί υπάρχει μπιφ εκεί πέρα. Το καράτε μπολ που είχε πει ο Σεγούρα. Έχουμε πράγμα εδώ πέρα. Γεννιέται μια αντιπαλότητα εδώ ενδεχομένως. Άρης Κολοσσός. Πέρυσι είχε κερδίσει ο Κολοσσός μες τον Άρη. Ναι. Είχε κερδίσει. Φέτος κέρδισε μέσα στη Ρόδο ο Άρης. Ο Παπαθεοδόρου ως προπονητής γενικότερα έχει 6 στα 6 μας στο Αλεξάνδρη. Τι λες. Είναι αδιανόητο. Έχει κερδίσει και με την ΑΕΚ 2 φορές. Τα τελευταία 3 χρόνια Και με τον Προμηθέα και με τον Κολοσσό και με τον ΠΑΟΚ. Αυτό το στατιστικό είναι αξιομνημόνευτο. 6 στα 6 τελευταία παιχνίδια, γιατί νομίζω αν δεν κάνω λάθος και χάσει την πρώτη χρονιά με την Κηφισιά. Το Κηφισιά Άρης είναι εκείνο Είχε και στον Ολυμπιακό το Παπαθεοδόρου. Ναι, ήταν με περιουσιακό το Μίλαν Τόμιτς. Είναι το αλυσμόνητο Κηφισιά Άρης που παίξει Κηφισιάς βάζει το αυτοκαλάθι. Ο αείμνηστος. Τώρα το θυμάμαι. Δεν πέθανε. Όχι, έχει πεθάνει. Αλήθεια λέει. Ο παίκτης που το έκανε αυτό, γι' αυτό τον είπα αείμνηστο. Πω, παιδιά, τι έγινε τώρα, γιατί έγινε μακάβριο στο τέλος. Σαχωρήθηκα τώρα. Τον ψάχναν τον άνθρωπο 2 μέρες, θυμάσαι, είχε απομονωθεί τελείως μετά την πατάτα που είχε κάνει. Βέβαια κερδίσανε. Δεν ήταν στα play-off αυτό. Play-off ήταν. 1-1 το έκανε η Κηφισιά γιατί κέρδισε στο τέλος. Παράταση πήγε μετά με αυτό που έκανε. Κέρδισε στην παράταση. Ναι. Νομίζω έχασε στην παράταση. Κέρδισε στην παράταση. Ήταν σειρά που είχε πάει χωρίς break. Μικρή Τι σημασία. λέω μαλακίες. Μπορεί να λέω και μαλακίες. Μικρή σημασία. Μπορεί να έχει κερδίσει ο Άρης. Νομίζω ότι είχε κερδίσει. Δεν είναι ότι ο ίδιος το έκρινε με το σουτ, δεν είναι ότι έχασαν με το σουτ αυτό, αλλά πήγαν παράταση και χάσαν. Κάτι τέτοιο είχε γίνει νομίζω. Ναι. Πω. Τέλος πάντων Το βρήσαμε στο τέλος. και Απόλλων Πάτρας Παναθηναϊκός. Εντάξει, λίγαμε πολλά. Άσος. Άσος με χάμικα που είναι 28. Το παιχνίδι του πρώτου γύρου είχε κρυθεί με το συν 52 του Παναθηναϊκού, 112-60. Ο Παναθηναϊκός τώρα θα πάει σε τέτοιο. Θα είναι ένα χαλαρό ματσάκι με 20-25 πόντους και καληνύχτα. Θα πάει σε ρόλο συντήρησης. Ούτε πολλούς Παναθηναϊκούς θα έχει το γήπεδο γιατί η ίδια ώρα παίζει πάω Παναθηναϊκός στην μπάλα. Οπότε είναι μάτς που θα γίνει για να γίνει. Δεν έχει κάποια ομάδα να κερδίσει κάτι από αυτό. Ο Απόλλωνας δεν έχει να κερδίσει κάτι από αυτό το μάτς. Θέλω να δούμε, όπως είδαμε, μονομαχία του Μπίμπς με τον Γκάουντιλοκ, κάποια στιγμή που μνημονεύσαμε προηγουμένως μονομαχίες την προηγούμενη εβδομάδα στη Ρόδο. Θέλω να δούμε τη μονομαχία του Μπίμπς με τον Νάνα, αριστερόχειρες και οι δύο, να πυροβολάνε ασταμάτητα. Δεν ξέρω καν αν θα μπει στη διαδικασία να βάλει τον Ναν, ξέρω εγώ. Όχι, εγώ σκέφτομαι ότι αυτό το παιχνίδι βρωμάει Νάνα από 1 χιλιόμετρο. Ο άνθρωπος δεν κουράζεται έτσι κι αλλιώς, τον βλέπεις, έχει συνηθίσει ρυθμούς NBA. Βάλει τον μέσα και άστον να σουτάρει 50 φορές. Μωραΐτης 20 λεπτά, Καλαϊτζάκης 20 λεπτά. Γκραντ είναι αυτό το πράγμα. Ίσως παίξει και ο Ματζούκας που είναι άρρωστος 3 εβδομάδες. Πώς λέει, γρήπη 10 ημέρες, πρώτη φορά ακούω. Παπαπέτρου θα παίξει αρκετά λογικά να βρει. Παπαπέτρους, Αμοντούροφ και πάει λέγοντας. Άψογα. Μπαλτσερός και θα έχει επιστρέψει. Μήπως βρει και αυτός λίγο. Δεν το γνωρίζω. Ωραία. Θύμισε μου γιατί δεν έχει πάρει ακόμα ψηλό Παναθηναϊκός. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται λες. Οκ, εντάξει. Πώς θα το κούμπο λοιπόν, για ο Θεός. Ωραίο θα είναι αυτό με τον Τζαντ Μπράουν εκεί πέρα που μοιάζουν και λίγο. Στον τρόπο παιχνιδιού τους και έτσι πολύ αθλητική και μαχητική. Ο Τσάντ Μπράουν, αν μου λέγες, Και τον Παναθηναϊκό. θα σου φαινόταν για τρίτος ψηλός στον Παναθηναϊκό, θα σου λέγα. Θα μπορούσε. Ναι. Why not? Θα μπορούσε. Απλά ουσιαστικά θα ήταν μετά και οι 3 ψηλοί του Παναθηναϊκού ψηλοίδια. Με το Λεσότ πολύ πάνω ως κλάση. Και? Ναι, εντάξει, σωστό και αυτό. Από το να μην υπάρχει καν. Το Hunter Dunston, ας πούμε, στον Ολυμπιακό ήταν καλό. Okay. Ναι. Αυτό, πέστε ένα τάκα σου για να φύγουμε. Τετέλεστε.